Λάβετε θέσεις. Έτοιμοι. Και έχουν φύγει κανονικά αυτή τη φορά επιτέλους και στον πρώτο διάδρομο βρίσκεται ο Γιώργος Ζένιος. Στο δεύτερο η Άλκιστη Παυλίδου, στον τρίτο η Χριστίνα Παυλίδου, στον τέταρτο η Έλενα Χριστοφή, στον πέμπτο διάδρομο ο Χριστόφορος Χριστοφόρου, δίπλα του βρίσκεται ο Σοφοκλής Κασκαούνιας καραεδρωμένος, στον έβδομο διάδρομο η Μάρα Κωνσταντίνου και είναι η νέα κομμωδία του Σίγμα, Βουράτε γειτόνι. Βουράτε να βουρήσουμε, φωνάζουν οι γειτόνι. Κάποιος καυκάς γίνει και μπουκάτο στον μπαλκόνι. Χάνει η μάνα το παιδί και το παιδί τον κύρι. Κι αφήντησε ο φίλος της από το παραθύρι. Η κόμενα του τέταρτου μαλώνει με την πέβα. Κι ο Ρίκος στην Αστάζια πουρά την όλη μέρα. Βουράτε να βουρήσετε, ελάτε να τους δείτε. Κι ενώ πως τους γειτόνους σας μεν τους κατηγορείτε. Είμαι ο Αρτεμάκης. Κι εγώ είμαι ο Ιαννής. Κι εγώ είμαι η Σότια, Σότια Τσισκαλή. Κι εγώ σπουδάζω στη σχολή την αστυνομική. Κι εγώ σπουδάζω μαΐρα και ζαχαροπλαστική. Εμένα που με βλέπετε είμαι όπως το φως και θα το καταλάβετε, είμαι ηθοποιός. Hello! Εγώ είμαι η Ναστάζια και είμαι αισθητικός. Παιδιά, βουράμε ο Χόρκατος. Εχαϊδευτικά που το λέγει. Εγώ είμαι ο Ρίκος, πλούσιος πολλά. Και μόνος μου τα έκανα. Δούλεψα σκληρά. Ρίκο! Ρίξε δα! Ρίξε δα! Εγώ είμαι η Πέπα, γυναίκα του φτιαγά. Τούτη είναι η μάμα μου και τούτος ο παπάς μου. Τούτη είναι η φίλη μου και τούτος ο πελάς μου. Κικίτσα! Πακάς μου! Βουράτε να προλάβετε, ελάτε να τους δείτε. Κι ενώ πως τους γειτόνους σας μεν τους κατηγορείτε. Ως γεγονός, παρά να συζητεί τον κακό, καλύτερα να βγει τα μάτι σου. Αου! Ναι, κατάλαβα. Είστε αγχωμένοι? Όχι, γιατρέ. Μια πετσούδα, συγγνώμη. Ελεύθερα. Απλώς, κοιτάξτε, όταν τρώμε τα νύχια είναι ένα κλασικό, ένα κλασικότατο θα έλεγα παράδειγμα, ότι διακατεχόμεθα από άγχος. Να σας πω, εγώ από μικρή έτρωγα τα νύχια μου, αλλά τώρα τελευταία τρώω τα πολλά. Δεν ξέρω πώς να αρχίσω, γιατρέ. Ηρεμήστε, χαλαρώστε. Εγώ είμαι εδώ για να σας ακούσω. Μα για τούτον που χαλαρώνω. Ώσπου να αποφασίσω να έρθω είδα και έπαθα, γιατί ελάλλον που μέσα μου. Ρε Πέπα, αν πάει και πέλο δείχνεις. Για όνομα του Θεού, για όνομα του Θεού. Ούτε να σας περνά τέτοια ιδέα. Απλώς κάτι σας απασχολεί ιδιαίτερα. Κάτι που προσπαθήσετε για πάρα πολύ καιρό, ίσως για χρόνια θα έλεγα, να το καταπιέσετε. Να μην το αφήσετε να βγει στην επιφάνεια και κάποια στιγμή σας κατέβαλε. Δεν θέλετε να παραδεχτείτε ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Πού το ξέρεις? Πού το ξέρω, κυρία μου, δεν το ξέρω, το υποθέτω. Έτσι όπως σας βλέπω, κοιτάξτε, είναι φως φανάρι. Φως φανάρι. Αμάνα μου, μάνα μου. Να μας πεις ούτε είναι και ένα κομμάτι. Δεν μου να κάνω, γιατρέ. Δεν με θέλει. Ποιος δεν σας θέλει? Ο άντρας μου. Τι εννοείτε, σας είπε να χωρίσετε? Ας τολμείς. Εννοώ... Συγγνώμη. Ναι. Θα τον πάρω μετά, αγάπη μου. Μετά. Ναι, συνεχίστε. Αντρέπουμε κιόλας, ρε γιατρέ. Είπα αργότερα. Ναι, συγγνώμη. Τι ντρέπεστε? Ναι. Ερωτικά. Είναι όπως παλιά. Όχι δηλαδή πως είμαι καμιά που νου στη συνέχεια είναι για μένα, αλλά όχι έτσι τα γέρημα. Δηλαδή? Είναι δηλαδή τίποτε. Τίποτε? Χίτσι. Συγγνώμη? Χίτσι. Κουτσί. Άμα σου λαλώ τίποτε. Παλιά ήταν έτσι. Παλιά είσαι με μάνα μου και χαρός. Καρτέραμε να έρθω από τη δουλειά. Φέρνε μου τις παντόφλες μου. Βγάλε μου τα παπούτσια μου. Φέρνε μου μια κούπα με νερό να βάλω τα πόθηκια μου μέσα. Έτριβε τα ζυνίσια μου. Δεν μ' αφήνει να κάνω τίποτε μέσα στο σπίτι. Τώρα είναι να ντρέπομαι κιόλας να σου το πω, αλλά είναι όμως ένα κουκουφέρι. Ξέρεις τι πάνε να πει να έχεις έναν κουκουφέρι να σε κουκουφάρει?
Όλη την ώρα μας την κελέ. Η αλήθεια είναι ότι του έσχισα την κελέ του 2-3 φορές. Αλλά έφερνε μας το αμήν, ρε γιατρέ. Δεν μπορεί να τη γυναίκα. Παθαίνει κάτι. Μα αφού μου είπατε ότι δεν... Δεν μαζί μου. Άμα δείξει η γυναίκα, γυαλίζει το μάτι του. Και κάθομαι κι εγώ και λαλώ που μέσα μου. Πάρ' το απόφαση, ρε Πέπα. Δεν σε θέλει ποιον, τέλειωσε ποιον. Και πιάνει το παράπονο, ρε γιατρέ. Γιατί λαλώ εγώ εθυσίασα μια ζωή να τον υπηρετώ, να τα έχει ούλα έτοιμα. Να του μαϊρεύκω, να του σιδερώνω, να τον πλυνίσκω. Και τούτο είναι το ευχαριστώ του. Ευχαριστώ. Εν το ανέχουμε, γιατρέ. Κι άμα το δω το μάτι του να βώσει βοηθήσει από δά, για μόνη και λέω μου για μόνη και δυο του κάμποσες. Εγώ είχα άλλα όνειρα. Εγώ ήθελα μια γυναίκα έτσι να με καταλαβαίνει, κατάλαβες. Διότι, συγγνώμη που να το πω, αλλά ξέρεις εγώ που του είστε αυξημένες από αυτές, που του είστε ορμές, κατάλαβες. Μια γυναίκα που να βάλει έτσι ένα ρουχούδι μάνο της, να κάμνει κανένα να ζούδι. Μάντα να ζούτε, κύριε γιατρέ. Πόσα να ζούθηκε να του κάνω. Αλλά είμαι και σκοτωμένη, ρε γιατρέ. Πόσα να προλάβουμε και το σπίτι. Για να μαϊρέψω, για να σιδερώσω, για να πλύνω, για να καθαρίσω. Έχω και την μητσά να σάσω. Πάρε, έφερες τα ιδιαίτερα. Κοιτάξτε, τότε να πάρετε μία γυναίκα. Μα είναι τα γυναίκα. Γυναίκα, να σας βοηθά. Ρε, γιατί με επέλανες. Θα με λαλούμε δεν μπορεί να δει γυναίκα. Και να του φέρουμε γυναίκα μες στο σπίτι. Κύριε, λέει. Να βάφετε, να σάσετε, να στολίζετε. Δεν άλλο να σου το πω. Θέλω μια γυναίκα σαν εσένα. Hello. Κύριε Ρίκο, η Αλεπού στον ύπνο της εθώρεν πετινάρια. Τούτον που άκουσες. Ξέρεις, το πρόβλημα σου με την κυρία Μπέπα είναι άλλο. Μα αφού σου είπα εγώ ποιο είναι το πρόβλημα μου, μάνα μου. Το πρόβλημά σας είναι τα ζώδια σας. Τα ζώδια σας. Δεν ταιριάζουν τα ζώδια σας. Ψάξες το και θα δεις. Τα δικά μας τερκάζουν. Μην τον πιέζεις αυτό το θέμα. Ας το πράγμα να έρθει από μόνο του. Πότε να έρθει, ρε γιατρέ. Δόλης μόλις έπεσε, γύρισε γκόλο και άρκεψε ροχαλιές. Άκου. Τσακυλομηχανή. Πάντε και να χύσουμε μπλάκα. Και στο θέμα των δουλειών φταίεις. Τον έμαθες να τα βρεις και όλα έτοιμα. Να επιμένεις για την οικιακή βοηθό. Μπορεί να βοηθήσει τη σχέση σας όσο δεν φαντάζεσαι. Τα ξέρω. Ρίκο. Ρίκο, κοιμάσαι. Ρίκο, ξύπνα. Ρίκο, θέλω γυναίκα. Εγώ. Έτσι να σου τη γυρίσω μέσα στο στόμα να σου πω εγώ αν θέλεις γυναίκα. Δεν έχεις γυναίκα και θέλεις μου γυναίκα. Ναι, που πάτε ρε. Έπαιβα σε λάος με θάρρυση μου. Ελάω σας, έχει χάρη που επία. Πού έπιες. Πού επία. Τώρα είπες σε χάρη που επία. Πού σου λεύκο που πάει, ρε Ρίκο. Είπα σου, θέλω γυναίκα. Βέβαια, τι εννοείς θέλεις, γυναίκα δηλαδή. Τι εννοείς. Γυναίκα. Γυναίκα, όπως έχει ούλος ο κόσμος να το βοηθά. Άι, σου πες. Τώρα ξύπνησες για να μου πεις τι θέλεις γυναίκα να σε βοηθά, ρε Πέπα. Ναι. Ω, θέλω να μην καλά, θέλω να μην καθόλου καλά, Πέπα. Ρίκο, σοβαρό μιλώ. Πέπα, αν με ξαναξυπνήσεις που τον ύπνο δεν ξέρω να μπορεί να γίνει τα μέσα. Άκου να σου πω. Άρε γιατρέ. Άκου να σου πω. Ρίκο μου. Κουράστηκα, μάνα μου. Πόσα να προλάβω μόνη μου. Σε παρακαλώ. Θέλω μια γυναίκα να με βοηθά. Εντάξει, μαμά, πέσε τώρα να κοιμηθούμε και αύριο κουβεντιάσουμε, το άντε. Εντάξει, Ρίκο μου. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Πέπα μου.
Είπε με πέ παντού. Μπράβο ρε γιατρέ. Ξέρεις πόσον καιρόν έχει να με πει πέ παντού. Άρα γέσου να του ζητήσω και... Όχι. Καλύτερα ένα πράγμα. Πέπα μου. Οπα, πάλε πέπα μου. Να μου το ζητήσει εκείνος αλόπος. Ναι, Ρίκο μου. Πέπα μου, είναι τα ζώδιον είσαι. Είναι τα ζώδιον είσαι λαλούμε. Λέοντας. Εγώ ναι. Καρκίνος, γιατί? Εντερκάζουμε. Ούσου και τέρκαζες σου. Ινστιτούτο Αισθητικής Ναστάζια, hello. Έλα, αγάπη μου. Ναι. Κουκλά μου, κρατάς το ένα λεπτό. Προσεκτικά. Ναι, Μέρη μου. Όχι, κόρη, σήμερα αποκλείεται. Έναν άδρομος ο Άρης στο ζώδιο μου, κόρη. Ναι. Έχει 3 εβδομάδες. Ανάδρομος επέλανε με. Παίρνει με τα τάσια. Τι? Όχι, αν δεν μπει η Αφροδίτη να μπει στον εγώ καιρό, και αν δεν έρθει ο Πλούτονας απέναντι. Αχ, Μέρη μου, 2 λεπτά για τη χτύπου μου επιπάνω, στην χαρά. Ινστιτούτο Αισθητικής Ναστάζια, hello. Ναι. Ναι, αγάπη μου, ναι. Όχι, κορέ, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπα. Έλα, Μέρη μου. Μόλις μου ακύρωσε μια πελάτη σε ένα ραντεβού. Άμα σου λαλώ επέλανε με ο Άρης. Ποιος είναι ο Άρης? Ο κόκκινος πλανήτης. Κορή και κίτσα, ας σου την πυρκολίσω, να δεις όλους τους πλανήτες να διού γύρω από την κελές σου, ακούεις? Έτσι κόψε ένα κόρφλεξ ρε παπά που να με δέρεις κιόλας. Εγώ μου το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Πέπα! Να μπω. Θέλουμε και ενισχύσεις. Κορή και κίτσα, με ευχαριστείς το αμήνα, ακούεις? Πέ μου αμέσως ποιος εν τούτος ο Άρης. Ένας συμμαθητής μου ρε παπά, αμάν ποιον. Και τι γυρεύτηκε ήταν ο συμμαθητής σου? Να θκευάσουμε παπάκι. Σιγά να μην ευκάλετε τα μάθηκια σας που να θκευάσετε. Κόρημα περιπέζεις με πέ μου. Αν κάτι μου δίπλα μου μια κοπέλα σαν εσένα και θκεύαζα, θα την έπιανα. Παπά, δεν όλοι σαν εσέναν οκ. Τι κίτσα! Πού πάεις κόρη? Να κάνω χαλάουα. Ποιο είναι να κάνεις χαλάου? Να ξερίσω τα πόθηκια μου ρε παπά, αμάν ποιον. Να σου κόψω τα πόθηκια σου εγώ, όχι να μου τα ξουρίσεις. Ακούεις? Πέπα, ξέρεις το ότι η κικίτσα ξουρίζει τα πόθηκια της, α? Αφήσ' την ήσυχη την κικίτσα. Και πέ μου γλύωρα ποια σου είπε για τα ζώδια. Πέπα, κόψε του την ιστορία που τα ψες που με κουκουβά στα μάτα. Θωρέ, εν και γελάς μου εμένα. Πέπα, τέρμα του την ιστορία, Όχι να εντάξει. μου αρρώνεις εμένα. Και αφού σε ενδιαφέρουν τόσο πολλά τα ζώδια, κοίταξε ένα που γράφει σήμερα το ζώδιο σου. Προσοχή στα ατυχήματα. Γι' αυτό πρόσεχε. Πού πάεις τώρα? Κάρα σε ρίχω που να με ρωτήσεις που πάω. Κοίτα, θωρέ το φαΐνα. Α, πάμε καλά και βαρικέψε μας οι γενέτσες τα μέσα. Και πλύνε και τα πιάτα και κάμε και κανένα σφογγάρι. Δεν κατάλαβα. Και μπορεί να τελειώσει το πλυντήριο να πιω και τα ρούχα. Πέπα, να τσακωδούμετε. Γιατί, Ρίκο μου, εγώ μια ζωή που τα κάνω μέρα νύχτα. Είσαι γυναίκα, εσύ. Α, είμαι γυναίκα. Αφού είμαι γυναίκα, και θέλεις να μου φέρεις γυναίκα, να γίνεις εσύ γυναίκα. Γυναίκα, μα ξέρεις που αστικής για σου φέρω μια γυναίκα, το εισιτήριο της, οι αναλύσεις στα παπούτσια της, τα ρούχα της, μα νομίζω ότι κοφκολίνες να μέσα τα εγώ. Κοφκολίνες, θωρείς τα κρίση εμπορκέται. Πρόσεξε να μην με πιάσει εμένα η κρίση μου και θα ξέρεις που να παραχωστείς. Και άμα είναι να πεθάνεις, να σου τα βάλω μητά σου. Πίσα κάσα. Βάζ τη γλώσσα σου, εντάξει. Ορίστε. Άκου, κουβέντα μου εσύ. Έχασες τώρα μόλις καυκά Ρίκου Πέπας. Πέμαστε από το Ζιούρκο Αρτεμάγινη. Ράψα κουμπί, τελειώνει, περιμένουν οι κόμενες. Τις κόμενες περιμένουν. Είναι που η δουλειά σου. Ράψε το εσύ το κουμπί. Φιλοίκα, ο Μαρτσόας καμιά κόμενα, ρε. Με τίποτε ατζέντες, ρε Αρτεμάγινη. Πώς θα τα προλάβεις μόνος σου, ρε. Κάτσε και του φίλου σου καμιά, ρε. Θες καυκά. Εγώ και... Ντότσε Ρώμα Κάτρα, τα τσίγκεγα Σβετλάναντα. Τα πράγμα. Είσαι πολύ μικρός να ξέρεις πως χαϊδεύουνε και πως φυλούν στο στόμα. Αρτεμάγινη μου. Κάτι ρωσίδες Δήμητρες να τις τρώεις και πέφτουν τα παντόκλαδα σου. Α, μάλιστα. Τώρα κατάλαβα. Πέμα σου να πάει σκαφαρέ, κύριε Έννη.
Ποιον καπάρε ρε Αρτεμάκη. Είναι ίσο πάω εγώ καπάρε. Εγώ έτσι να κάνω το γενικό παθαίνω που το από αυτό ρε. Πάω καπάρε. Πού είναι στις ρωσίδες της Δήμετρας ρε. Λίβρος και ορασαγόρου γωνία. Α, μάλιστα, ευκήκαν για μένα γυρών. Για να καταλάβεις τίποτα. Οι κοπέλες είναι καθώς πρέπει κοπέλες Αρτεμάκη μου. Είναι τουρίστες και θέλουν να γνωρίσουν την Κύπρο. Ποιος θα του γνωρίσει την Κύπρο, ο φίλος σου ο Ιαννής. Μάλιστα, έλα, να. Έχει ωραία. Δώσ' μου 50 λίρες. Δεν κατάλαβα. 50 pounds. Γιατί ρε Ιαννή, χρωστό σου. Πώς θα γνωρίσουν την Κύπρο οι κοπέλες. Όπως θα την γνωρίσουν ρε, να είμαι τίποτε ο κόντεγο. Μα γιατί αντιδράσατε με αυτόν τον τρόπο. Καλά ρε γιατρέ, εσείς τι θα έκανες. Κι όμως που εγώ νόμιζα ότι ήταν να... Τέλος πάντων. Γυρίζει και λαλί μου. Είναι τα ζώδιον είσαι. Πού είναι το κακό, πού είναι το κακό. Μπορεί να ήθελε να σας πει ότι σας ποθεί και άρχισε από το ζώδιο. Μα ποιον, ο Ρίκο. Δεν τρέπεται να μου το πει. Όμως εμένα, κοινό που με τρώει, είναι ποια έκατσε και του είπε για τα ζώδια και πως τα δικά μας δεν τερκάζουν. Θα την έβρω. Μεν έχεις 9 γιατρέ και θα την έβρω. Δηλαδή, εγώ να σκοτώνουμε όλη μέρα και εκείνος να κάθεται με τη μια και με την άλλη. Κυρία Πέπα, νομίζω τρώγεστε με τα ρούχα σας άδικα. Έχετε αυτό που λέμε, ναι αυτό είναι, είναι το σύνδρομο της κουρασμένης νοικοκυράς. Τα πράγμα. Κοιτάξτε, χωρίς να το καταλάβετε, έχετε αναλάβει όλες τις ευθύνες του σπιτιού. Δώστε του μια ευκαιρία, δώστε του την ευκαιρία να αναπτύξει κάποιες πρωτοβουλίες μέσα στο σπίτι, να αναλάβει κάποιες ευθύνες. Και κοιτάξτε να τον πείσετε για την οικιακή βοηθό για να ξελαφρώσετε, αλλά σιγά σιγά. Με το μαλακό. Με το μαλακό. Λοιπόν, κοίτα τι μαλακό να αφήνει το δέρμα το κερί, αγάπη μου. Βελούδο. Μην ακούσω ότι ξαναχρησιμοποίησες ξηράφι, γιατί πρώτα απ' όλα είναι χωριάτικο. Και δεύτερον, όταν μάθεις το κερί, δεν θα θέλεις να δεις το ξηράφι. Δεν ξέρω το, αλλά έχω και τον παπά μου που μουρμουρά. Δεν κατάλαβα, έχει άποψη και για τις τρίχες σου ο κύριος Ρίκος. Τον ξέρεις, μέσα σε ούλα θέλει να ανακατώνεται. Άσε που... sorry, μέσα στη τσάντα μου. Ναι. Thank you. Ορίστε. Έλα ρε μου. Χλωμόν το βλέπω. Έχω τον παπά μου, έσπασε με. Να έρθω εγώ σπίτι σου. Τι η μάμα σου. Καλά, έλα να σε κλείσω να σε πάρω μετά ημισθητικό. Φιλάκια, bye. Το παιδί. Ακόμα. Νομίζω ότι όλοι οι άντρες χάχες. Καλά. Το τι χάχαν έχω γνωρίσει εγώ, άσε. Λαλό του να βρεθούμε σπίτι του και φάνε τη μάμα του, ρε παιδί μου. Και κοίτσα μου, πρόσεξε με. Οι Κυπραίοι άντρες, αν ήταν δυνατόν να μείνουν μέσα στο βρακίν της μάμας τους ώσπου να πάρουν σύνταξη, θα το έκανα. Το τι επέρασα εγώ που τις μαμάδες. Πέ μου, τι ζώδιον είσαι. Κρυός. Και το πρόσωπο. Δεν τον ερώτησα. Ένα λεπτό. Έλα ρε μου. Τι ζώδιον είσαι. Πέ μου ρε παιδί μου. Ταύρος. Κλείστου το. Γιατί. Θα σου πω μετά γιατί. Άρη, bye. Θα σου πω μετά γιατί. Πέ μου. No chance. Κρυός με ταύρον, αγάπη μου. No chance. Δεν κατάλαβα, ρε. Είναι ελληνικά που μιλώ, ρε. Είναι ελληνικά που μιλώ. No chance. Καλά. Ένα λεπτό, ρε, δεν κατάλαβα. Πού θέλει να βρω τώρα εγώ 50 λίρα, ρε Γιάννη. Είπες σήμερα στην τράπεζα. Μάλιστα, επήγα στην τράπεζα, αλλά να πιω τα λεφτά για το ενίκιο, ρε Γιάννη. Ακριβώς. Θέλω να μου δώσεις που τα λεφτά των οικείου. Το Ρίκο είναι να τον κανονίσω εγώ. Παναγιά μου, ναι ρε, και να δεχτεί ο κύριο Ρίκος τώρα μην του δώσεις τα λεφτά του για το ενίκιο, ρε. Αυτή μαγιά μου το πουλήσω εγώ το παραπηθεί με ρωσίδες στις γκόμενες, με φάσε. Α, ωραία, ήρθες πόσο σου τώρα. Μάλιστα, να σου δώσω εγώ τις 50 λίρες να βουρίσεις να πάνε ρωσίδες και εγώ να με χτυπώ το αυκολέμον. Περίμενε να τις γνωρίσω καλά πρώτα ρε Αρτεμάκη, και ύστερα θωρούμε ρε φίλε. Άκου το απόφασε ρε Γιάννη. Ένα έχει μπαρκίνα δεν πάω μαζί σου. Ας είναι άλλο σου, είπα μου. We want you alone, baby. Άντε ρε, σιγάρε, που σου είπα we want you alone, baby. Το ενίκιο. There is no money, baby. Εγώ και... Άντε ρε,
Φέρτε το ενίκιο και έχουμε και δουλειά, τελειώνεται. Κύριε Ρίκο, γύρισκεται μια άλλη μέρα, ξέρετε, δεν φτάσαμε, οι τράπεζες εκλείσαν. Ναι, γιατί δεν ξέρετε ότι σήμερα είναι η μέρα του ενοικίου. Όχι, ξέραμε το. Αλλά ας όψονται και σε πλεμμένες οι γκόμενες, οι Ρωσίδες, οι Δήμετρες που ετύχαν και... Τι Ρωσίδες γκόμενες, ρε. Για να δουν την Κύπρο. Πούντες τώρα, πούντες. Έμπειρας, αφού δεν έχουμε λεφτά, τώρα αξίαστες κύριε Ρίκο. Δεν είστε εσείς, έχω εγώ. Όχι, τώρα είναι ντροπή, τα που χρωστούμε σύζω το ενίκιο τώρα. Λάλε ρε, λάλε πόσα που στοιχίζουν ρε. Κοίταξε, άμα κάνεις έξω σκοπέλες να μην στάσεις ένα φάιν ας πούμε. Να πόσες είναι. Ποιο. Που μια μπίτσα σουβλάκια της λίρας. Άμα αν δεν στάσεις και σπάσουν και Ρίκο ύστερα ένα μου... Μόνο εγώ και... Η Πέπα μιλά. Η Πέπα Μάπουρου. Λοιπόν, τσίνα που μου είπες περί πρωτοβουλειών και σιγά σιγά και με το μαλακόν, δεν παρπατούμε τον Ρίκον. Ο Ρίκος μια γλώσσα καταλάβει. Το τοπούζει. Θα φάει του βάρους του. Τώρα κύριε Ρίκο, να πάρω τις κοπέλες να τσεράσω σουβλάκια. Τσεράσω του τσίμου μια μπύρα. Κύριε Ρίκο, για όνομα του Θεού, τις κοπέλες είναι να σπάρουν, να τα περνούν, να φάνε το φουλ μεζέ μας, να σπάρουν κάνει ερώτηση, να ακούσουν μπουζουκούι, να φατσίσουν λίγα χορό, έτσι, σπάρουν τα άμπια του, ύστερα κάνουμε τα ωραία μας. Ωραία μας, Σε πολλά κουαρτά, ρε, Γιάννη. Να συνανείς 300 λίρες για μου έτσι. Έτσι, άμα γυρόντες υπολογίσα εγώ, κύριε Ρίκο. Εντάξει, κύριε Ρίκο, και ο λίρες βαστά. Έμανα για τον που του είπα να τους κεράσει σουβλάκια. Άντε φέρτε το ρίκιο και έχουμε κι άλλη δουλειά. Άντε τελειώνετε. Άντε ρε αυτομαγική, πού να φέρετε που κάστα μπαζούρ. Αμπαζούρ, ποιο είναι αμπαζούρ. Κάστα μπαζούρ, για που κάστα μπαζούρ τα λεφτά. Πήρες να το. Θα φορείς όρμα ρε. Δεν αλήθεια πώς σου λάλλω ρε, πήγα τα τώρα, τι είναι που κάστα μπαζούρ τα λεφτά. Συγγνώμη. Άδειο. Άντε κύριε Ρίκο, παραφύγουμε. Πού να πάω. Είναι να πάμε στις Ρωσίδες τους Δήμετρες. Δήμετρες, α. Κολόνες. Τώρα θέλει τον Νίκη, βέβαια. Κύριε Ρίκο, για όνομα του Θεού τώρα... Μπαίνανε με να πάρω μαζί μου. Μα ποιο, μα... Μα ορτιμάκι. Να θυμώσει πολλά άμα σε πάρω ζωή τον πάρω, κατάλαβες. Ρωσίδες Δήμετρες, ορτιμάκι. Πέτσες. Τώρα να φέρει τον Νίκη. Που να έρθουμε δυο μες στο κύριε. Που να έρθουμε, πάθουμε τώρα, μην μας διδάμε, άντε. Που να έρθουμε δυο μες στο Νίκη. Δήμετρες, Παραία. Φανατίνα δεν μπόξε πέπαρε. Διάδρομος ελεύθερος. Άννη! Άννη, δεν τα βρίσκω. Απόντους. Ναι, αφού είπαμε. Μου, είδες τον κουβότε τούτο. Μάμα, μιλώ. Θα το σάσω καλά εγώ. Τίποτε δεν έκανα πουτσίνα που του είπα και εξαφανίστηκε. Άρα, μάνα μου, είναι εσύ γιατί. Αφού είπαμε, είσαι τάφρο και εγώ κρυός. Να ο τσάς, θυμάσαι. Πελάρες είναι εσύ που λαλείς. Να που λαλείς και χίτσα. Μάμα, μιλώ λέμε. Εμένα να μιλάς άμα σου μιλώ. Να σε πάρω πίσω, μάνα μου, οκ, bye. Τι να μου πάθεις τώρα, ρε μαμά. Εν μπορούμε ούτε να μιλήσουμε πιο δε μέσα. Θα έσπασες με τα νεύρα μου. Σου να με σου αστράψω μια τζινανούλη δική σου, α. Τι έπαθες τώρα. Να μου λαλείς προηγουμένως για κρύου και για τάβρους. Μιλούν με τον Άρη, ρε μαμά, και είπα του να κόψει το κόλλημα διότι είναι ταύρος και εγώ είμαι κρυός. Και η κυρία Αναστάζια είπε μου ότι ταύρος και κρυός no chance. Διότι εκείνη είναι παρθένος, ξέρεις, και... Στέλνει η κυρία Αναστάζια που σου είπε για τα ζώδια. Να μου πάθεις τώρα. Κικίτσα, τι ζώδιον είμαι εγώ. Λέοντας. Ο Λέοντας πάει να σύσει την Παρθένο. Μάμα!
Εύκονο τηλεφωνητής. Κυρία Αναστάζια, αν είσαι σπίτι μην ανοίξεις την πόρτα γιατί έρχεται ο Λέοντας να σε σκίσει. Αρτεμάκι μου, μόνο το σιδερώσεις ακόμα, ότι είναι αυτός τελείως. Αρτεμάκι, τι συμβαίνει? Τίποτα δεν συμβαίνει. Αρτεμάκι, κάτι έχεις, εμένα δεν μου γελάς. Τι έχεις? Τίποτε να σου. Ό,τι Αρτεμάκι, μα θα πεις τις οτιές σου. Πρόσεχε να κρούσω. Αρτεμάκι, θα μου πεις, πέ μου. Ποιος είναι ο Στέλιος? Μην το πιστεύω. Ρε, δεν ζήλεψε? Όχι, όχι. Ένας συμφοιτητής μου ζητώταν να πιάσει να βγούμε όλοι μαζί, συμφοιτητές μαζί. Μάλιστα. Ωραία, θα έχω πιάσει. Εσύ να φύγεις, ο άλλος έφυγε, αφήστε εμένα τα μένα ράφκο κουμπούθια και να σιδερώνω από τα φουστάνια. Αφού εσύ μου είπες να μου σιδερώσεις το φουστάνι μου. Ναι, εγώ σου είπα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα να σιδερώσω ένα φουστάνι, ρε Σωτία. Αλλά, τέλος πάντων, άστο, ξεχάστα. Ο Γιάννης που έπει. Ας το διότι είναι που ενευρίασε. Ήβρε δυο ρωσίδες γκόμενες ψηλό και πάνω, είπεν και αντί να πάρει εμένα μαζί του, έπιασε να πάρει τον κύριο Ρίκο. Ήρθε να πιάσει τον Νίκιο και... Αμά, ρε, καλά δουλεύει τον κύριο Ρίκο, δουλεύει και εσένα. Σιγά με βγάλει τώρα ο Γιάννης ρωσίδα γκόμενα. Γιάννη, μεν τη συγγίζεις. Κοίταξε από ξάμπα και πάρε μας πρέφανη Πέπα. Πέπα κουλάς, μάνα μου, κουλάς. Sorry. Κουλάς η Πέπα. Δεν είναι στο να ληστό κουλάς στα αγγλικά, ρε. Δεν το πιστεύω. Είδες. Να μπουν να δει, ρε. Να μπουν να δει. Η κοπέλα θέλει δουλειά και πάμε να βοηθήσουμε. Ρε Γιάννη! Εσένα να δούμε ποιος είναι να σε βοηθήσει τώρα. Τι κάνω τώρα. Απίδα. Μα πότε. Το παράθυρο. What is going on? Δε κουλάς. Ναι. Σιδέρομαι. Ναι, ne παρτσιντίνινε. Πρέπει να ακούτε που σας φακώ. Εγώ και... Εξήγε. Αλλά από τι κορό το φιστάνι σου έλειψε. Εσύ να πάνε που κάνει και σιδερώνεις το φιστάνι σου και βάλεις το κοπελούι να στο σιδερωθεί. Εσύ τι πρόβλημα έχεις, κυρία Πέπα? Έχω πολλά προβλήματα, χρυσή μου, και αυτό με μου παίζεις την έξυπνη. Χρειάζεται μάκι. Σου δεν είναι καλύτερα. Να μου είναι. Ότι ουδέν είδε. Δεν πειράζει. Πάρετε μέσα στη μέση. Έτσι δεν θα βαστάξω από την ώρα να δώσω. Όχι, κυρία Πέπα, η Σώτια είναι... Λοιπόν, Θεέ μου, είδες τίποτε του την αισθητικό? Μα, την κυρία Αναστάζια. Τα κυρίατα την εμαρά. Ναι ρε, επία πάνω δεν την ήβρα. Δεν την είδα. Ναι, άμα τη δεις... Το Ρίκον είδες τον ποτέ? Μα τον άντρα σας. Όχι ρε τον κουμπάρο μου, ρε μα εμάνεψε. Συγγνώμη, δεν είμαστε εδώ με γραφείο πληροφοριών. Έλα στο μάκι μου σου παρακαλώ. Ραϊκοπιά, εσέναν έχω σιτότα με... Άσε να δω τώρα. Δεν τον είδα κυρία Πέπα, ούτε τον Ρίκο ούτε. Κίνος λείπει. Κίνη λείπει. Άμα να μου μάνα. Άμα να μου και δεν να μου γλιτώσουν. Και να μου γλιτώσουν. Μάνα, σιγά ρε τε σου πάτες με. Άμα να μου μάνα, μπέτω στην κυρία Αναστάζια. Δεν πειράζει, αν τις φάρεις, καλώς θα τις κάνει. Να μου κάνεις. Καλά, εσύ, καλά. Καλάθια. Να μου σου ρωτήσεις της κοπέλας. Στάθου να με κι άκουε. What is going on? Να μου να δει ρε. Αρέσκω της πολλά λαλή. Ρε Γιάννη. Να μου, πιάσει τα γωνιά. Εκεί. Έπιανάτε, ταράξτε το κουράνο. Όχι, είμαστε εντάξει. Άμα δεν προλένω. Άντε ρε. Να μου. Εσύ. Μα θα πιένες έξω με το Στέλιο εσύ ρε Ζωτία. Δεν μου μένω έτσι με τον εξωγήινο ρε. Άρη μου, ακούεις τι σου λέω, έκαμε πως δεν καταλαβαίνεις.
Αφού είπαμε, μάνα μου, δεν σκάζουν, δεν τα κούφαση. Αφού είπαμε, εσύ είσαι τάβρος και εγώ κρυός. Α, και έχει τσόρος φόβο σκορπιό, α. Όχι, πελάρες είναι σίγουρα, δε χάρη μου. Φίλησα, γιατί δεν ήξερα ότι ήσουν τάβρος, αν ήξερα, ήσουν Κίτσα! Αγία μου, ρε μαμά, ελάωσες με. Είμαστε έτσι τα καλά τώρα τα ζώδια είναι βράκωτη, α. Μαμά, μια χαρά κοπέλα είναι η Αναστάζια και θέλεις να ξέρεις ό,τι μου είπε για το ζώδιο με την αλήθεια της. Με φάσε, και άμα την έβρω να της μάθω εγώ τα ζώδια. Έγραψα της το θέμα. Αν πεις, αλεύρι. Αν πεις αλεύρι, ο Λέοντας σε γυρεύει. Καλά το σκήνε με γιώτα που γράφεται. Λοιπόν, και γράφουμε στο ζώδια. Όχι με γράφετε ρε Γιάννη, έφερετε μου το χόρκα του με την κασέτ. Όχι ρε ζώδια, φαίνεται καλή κοπέλα. Πολλά καλή, όχι. Οκ, αυτό είναι πολλά καλή. Εγώ θα σηκωθώ να φύγω και κάνω το ό,τι θέλετε. Αλλά αν έχετε προβλήματα με τον κύριο Ρίκο και την κυρία Μπέπα, όλα μπορείτε να φωνάξετε τη σόλη. Ρε! Σόλυτε να μας σας μιλώ. Άντε ρε Σόντια και εσύ Παναγία μου ρε Σόντια, έφεραμε μια κοπέλα σπίτι για να μας το κάνει φούτα του βούνια μας. Δεν καταλάβατε, έφεραμε κυρία Στεμάκη. Που λαλεί ο λόγος ρε φίλε. Με ο λόγος να λέει τίποτα, λοιπόν, μακριά μου την κοπέλα, εντάξει, άντε. Το πιστεύω. Όχι, ελάτε το πότι περιμένω μας και όλοι με τρεσονοστείτε και με πιστέψαμε κύριε Ζεγάρε. Ναι, ελάρες ρε φίλε, ελάρες να φέρεις, αλλά ακόμα δεν είδαμε τα. Καλά, μα το να φέρω το Στεμάκη μου, είναι τα πράγματα τώρα. Πού είναι την κοπέλα. Όχι, μόλις είναι το Ρίκο και το πήγαν του πού. Αλλά, και στην ακόμα, δεν Σιγάρα την κόμενα. Την κρυόκολη, την κανοζάβη, να μου λένε την ψυχρή, την ψυχρότατη, την κατεψυγμένη. Την κατεψυγμένη, μάλιστα. Αστεμάκη, περιπέζεις με. Εγώ και... Όχι, εγώ Not me, it's you. You get it. Hello. Έλα βρε Λέοντα, πες αλεύρι, η Ναστάζια σε γυρεύει. Εγώ? Εσύ βρε δεν μου άφησες σήμερα στην πόξο από την πόρτα μου. Και βρε ανορθόγραφε άντρα, το γυρεύσιμα να μου το φκεί. Είναι με γιώτα που γράφεται. Αν είσαι εσύ. Ποιος Λέοντας είναι καλό. Άτε τάκι αστιάκια. Όχι έτσι θα με δεις, γεια. Ποιος Λέοντας είναι. Ο Ανδρίκος είναι αγώγιος. Ο Σοκράτης είναι Πανθέλος. Ο Τάκης είναι Τοξότης. Ο Φίτος. Ξέχανα το ζώδιο του Φίτου. Πρέπει να δω το καρμένο. Ναστάζια, δεν πάει καθόλου καλά. Θα τα πάμε καθόλου καλά, θα με χαλαλώς αυτό. Ρε Σωτιά. Αστεμάκη σιωπή. Άκου, ρε Σωτιά, για όνομα του παιδί προσπαθούν να βοηθήσουν μια κοπέλα που είστε στη χώρα μας. Δεν έχει που τον ίδιο μοίρα ρε Σωτιά. Έντρα είναι μια παξίρα ρε κοπέλα με εμένα. Κανεί ρε Γιάννη, ελεήμονα. Εσύ κράτης μια μπακύρα. Όχι, γιατί είμαστε δύο λίδες. Αστεμάκη σιώπα. Μα εγώ και επειδή να απλώσουν την ονίκιο τώρα και... Αστεμάκη σιώπα. Σωτιά, τώρα δεν το πάθεις, επειδή προσπαθούμε να βοηθήσουμε την κοπέλα. Ξέρεις, η κοπέλα ήταν καθηγήτρια στη χώρα μου. Έφτιανε μόνο 30 δολάρια το μήνα. Είστε λιγαμένοι να μέσα να βρει καμιά δουλειά ρε Σωτιά. Ναι, μάνα μου ρε, ούλες που έρχονται στην Κύπρο είναι καθηγήτριες. Εγγεμόταν με καθηγήτριες. Τώρα είναι τα καθηγήτρια ένι. Δεν το πιστεύω ρε Σωτιά. Δεν το πιστεύω ότι το λαλείς εσύ που είσαι καλλιτέχνηδα. Ναι, που είμαι ρε, καλλιτέχνηδα. Πώς είναι το από αυτό το τέτοιο, το από τούτο. Είναι από τους ηθοποιούς. Καλλιτέχνες ρε έτσι. Τους άντρες, τις γυναίκες. Και η γυναίκα ηθοποιός καλλιτέχνης λέγεται. Άσχεται. Τέλος πάντων, εσύ που είσαι και παίρνεις με αυτός καλλιτέχνης. Αλλά είσαι ρατσίστρια. Εγώ ρατσίστρια. Βεβαίως, γιατί όποια κοπέλα ξαφιέφτει στην Κύπρο σημαίνει ότι πρέπει να είναι καλλιτέχνηδα. Καλλιτέχνης ρε. Sorry, κοτσίνο, καλλιτέχνη. Τούτο είναι ρατσισμός. Και αφού θέλετε να το παίξετε αντιρατσιστές, εγώ το πάσω.
Αλλά πίνετε μέσα, σκάτε την κοπέλα έξω, γιατί ο κύριος Ρίκος δεν νομίζω να μεταξύ αντιρρήσεις της. Και αν το μάθει η κυρία Πέπα ότι τον έχετε ποδά, θα ακούσετε για την αντιρράση. Μη Ρίκος. You, Νατάσα. Νατάσα. Ορίστε. Νατάσα. Νατάσα, έτσι πρόκειται να μου γλιτώσεις, οκ. Οκ, τώρα θα με πάμε πολλά καλά πάτε. Λοιπόν, your visa, okay? Yes, okay. Okay. My φίλος. Φίλος. Τώρα ναι. My friend. My friend. 2 minutes. My friends, immigration, ήταν στο London immigration τώρα στα αγγλικά σιώ. Ευτυχώς που ήρθε ρε. Παιδί μου, ήταν στο London immigration στα αγγλικά. Immigration. Με μου πεις ρε, μα και μας σοβαρά. Και αφάτως, σίγουρα μέρα μου κάμε. Αφάτως το μόνο να το βρω. Να με κρυκώ και φάει ιδιαίτερα αγγλέζικα. Όχι ρε, όχι, έχω ένα φίλο μες στο immigration και να της κάτι βίζα της χωρούας. I understand. Yes. You want to help me to take visa. Yes. Δεν σε κατάλαβα, να πει, Με τη βίζα σου θέλει με τίποτε να λεβαρέθηκες, σπάσαν τα νεύρα σου. Συγγνώμη, κύριος μου τώρα τον ίδιο. Τώρα τον ίδιο, κύριος! Ας διέσκησε κύριε Ρίκο για θέμα του Θεού. Η κοπέλα λέει, κατάλαβε να λέει να τη βοηθήσεις να βγάλει βίζα. Καλό, Ένα λεπτό. Δηλαδή, αν δεν έρθω τα connection μες στο immigration είμαι εγώ. Δηλαδή, τα connection που έχω εγώ κύριε Ρίκο, εσύ δεν τα είδες στο story, ο ρήρος. Ρε κουρουβέτσε, πώς είσαι connection εσύ. Ρε, εγώ άμα θέλω Ρίκο την κυβέρνηση αύριο, ξέρεις το. Μάνα μου, μάνα. Άρα, να μου κάνεις κύριε Ρίκο. Ρίκο κυβέρνηση αύριο να μας θέλω εγώ. Να που γίνεται πάμε. Προσπαθούμε να ρίξουμε την κυβέρνηση. Ναι. Είναι η κυρία Πέπα που να σας ρίξει, που πάει έρχεται μες στον διάδρομο σαν το λιοντάρι μες στο κλουβί και κρατείτε το μαζεράκι. Μεν μου πεις. Λαλός. Λαλό του γιατρού και να μου λάβει πεζάρες. Είναι στο πρωτοβουλία κυρία Πέπα. Είναι το μαλακόρι κυρία Πέπα. Τώρα να δει το μαλακό. Τώρα θα το κάνω τη σκελέντα. Άκου τον πρόσκεται το πουλάκι μου. Έλα, είμαι μπροστά στον σερ. Από έρμα να μου γίνεται τίποτε. Διότι δεν κάνει πέντες κάτω τα ζώδια μας, έτσι οροσκόπο σκορπιό. Τάπος με σκορπιόν εσύ, κρυός με το ξόδιν εγώ, βάζει του ρίγανη. Άντε πάει. Αφημένει πιέζεις, μάνα μου. Άκου, κοιτάξτε ότι το κινέζικο οροσκόπο, δεν ξαναλέ μετά. Άντε πάει. Μάμα, κουπανές! Άκουσε την κόμμα κουπανές, δεν τίποτα να κουπάνεις. Δεν το πιστεύω. Όλοι μας έχεις από όλα τα σωρία, θα με φουτουνιάσεις, Μάμα, τι νομίζαμε, να με έχετε κόφτη. Εν πάρει ώρα έτσι ζωή σου. Ένα γεμμένο, εσύ λιπάρε στην πολυκατοικία, δεν μου άρεσε να ξεριστώ. Του γιουρώσου να το πεις. Πού έγινε κάτι και τώρα, ένα σπαΐντο ρε παραπόρει να προσέχει και άψε μου το για να γυρίζει με την μια και τυράζει. Δεν εύκολα, ρε μάμα. Εδώ το είσαι τώρα. Μάμα, είναι εγώ κλεισιά να πω. Μάκη, η γύψα να μου. Η γύψα από το πάσου, μάνα μου. Χαίρομαι πολύ. Η γύψα παρέκατος εξυπνάτες. Δεν σου είπα εγώ, δεν θέλω να έρθεις εγώ πολλά. Παπά, παράγωσες τέλεια. Τι καμίσαμε, να πω στη μάμα μου που παγόριζε. Και τι παγόριζε. Ναι, κατάλαβα. Αν τώρα είναι δύο ρε μας θέλει να παγόριζε, δεν ζήτησε, παπά. Άδεσιο. Άδεσιο, δηλαδή. Καλά, που να τέφερες ξαναλέμε τα. Ρε ξένα, πάμε και κουνάφτηκα νομίζω την εγώ. Έτσι κόψε τα κότσες, ρε μάμα που να κάνω στην πέπα. Άξιο κορί! Παιδιά, Άντε στο διάβολο. Τι είναι εσύ. Φαΐτηκες εσύ. Καλά φεύγονε. Θα δούμε τι θα κάνουμε και με την παγουκολόνα. Να κόψουμε τα γάτια. Άντε ρε, σώδια, δεν είναι. Όλα τα κουντά σε μένα.
μόλι τη κοπέλα την έφερε στο διαδίκτυο. Τι θες να πω εγώ. Εσύ, αλλά σαν μόνο φουστάμι. Εσύ είναι κάποιος σου έμενα στο κόψα από το πιάνο τώρα. Δεν έκανα, αν μπορώ να πω στο λάδι μου μάλλον τώρα. Ας σου ειδωγώ με τα μάτια να φτιάξω. Έτσι, όχι, πάρα να φτιάξω. Πολλά ωραία, θα σφίσετε και λέει. Χαίρετε. Παιδιά, πέστε μου ποιος από τους δυο είναι λέοντας. Λέοντες. Χάχεσαι. Α, ναι. Σε ποιο οροσκόπιο? Σε εκείνο που είσαι και εσύ. Bye. Τι εννοεί? Πείτε ρωτάτη, μάνα. Πείτε ρωτάτη. Κύριε, θα διαπέρασε να κάτσουμε να πιείς κάτι. Πριν να πάει η κοπέλα να δεις. Πριν να πάει η κοπέλα να δεις. Μα πού να πάω, γιατί να κοιμούμαι και εγώ μόνη μου πάνω. Γκράμπα, είναι Γκράμπα! Θα προσέξω να σε περιπάψω εγώ. Σε το άλλο. Γιάννη, ακούεις, σε ρωτήσει η Πέπα, γιατί σου δεν πει μάτσα ρε. Πώς θα τους κρατιστώ. 3-2 ρε. Έπρεπε να φύγει για την καρτέρα από έξω. Σε κοίταξε ρε Γιάννη, πρόεξε πολλά καλά. Έτσι και εγγύσετε της Νατάσιας, θα σας κόψω τα πόθηκια σας, λαλό σας το. Να αγγίσουμε της Ναστάσιας κάτω. Ποιας? Της Ναστάσιας. Και τι την Ναστάσια κάτω? Ναι. Και μου είδε την Νατάσια. Ποια? Η Ναστάσια ρε. Όχι, όχι, όχι. Καλύτερα από την είδε. Και μου να μου κάνει τώρα. Ποια? Η Ναστάσια ρε. Ένα λεπτό κύριε Νικόλα, για ποια δεν διαφέρεις. Για την Ναστάσια μου ξέρει την Νατάσια. Και για τις πιο ενδιαφέρομαι ρε Γιάννη και πρόσεξε πολλά καλά. Ναι, ξέρω. Να μου κόψεις τα πόθηκια μου. Μπράβο. Να μου κάνει τώρα. Η Νατάσια κάνει μου εμένα μασάζ και η Ναστάσια το αρτεμάκι. Μα έτσι τι σώμα της κύριε Ρίκο, τι σώμα. Ας παίξω ρε. Θα σας παίξω ρε. Έρχομαι από εκεί τώρα. Έρχομαι από εκεί. Αγάπη που γίνεται δίκοπο μαχαίρι, κάποτε μου δίνε μόνο τη χαρά, μα τώρα πνίγει η χαρά στο δάκρυ. Δεν βρίσκω άκρη, δεν βρίσκω γιατρία. Ρίκοφιε! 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 Κρατάω ματάκι! Ρίκοφιε γιατί δεν σώθηκες! Μία μαλάκα! Να με βρεις τα γέννητα γόνια πηγιού. Μάμα! Θα ψήσεις θα πιάω τηλέφωνο την οργάνωση για τη θεία στην οικογένεια να λώσω. Πρέπει να σπουδήσουμε τα γέννητα. Μάμα θα φύγετε, δεν θα ξαναέρθω. Εντάξει, βαρέθηκα να πάμε μαμά. Χρήστο! Πόρτα, πόρτα! Τι πάει πόρτα! Κοπέλα μου, τι σου έφταξε, μάνα μου, τι σου έφταξε. Πού ήσουν να του την δεις. Συγγνώμη που ενοχλώ, αλλά έχετε λίγο μπάγο διότι έπαθε γκράμπα το κοντινό αρτεμάκι. Να δεξιπόδησε. Τώρα να του κάνω κάτι αφίες. Μα καλό μου, τι γίνεται εδώ. Εγώ ήρθα να άνθρωπο και αφρονίδα να είστε. Τι έκανα σου πήγε. Καλό μου, είχατε την οικογένεια απόψε. Δεν μου κάνε τώρα που ήσουν. Να με σου κάνω καμία. Δεν μου κάνεις παιδιά!
λίγο πάγο δεν χρειάζεται, μάνα μου. Μείνε ρε τα ωραία της μάνα. Μείνε ρε τα ωραία. Έχει δει ανέφερα. Πω έξω να σου νικάμε τη νησιά. Ένα παγιό μπορεί να φορέσει. Έχει μαρίσα, μάνα με και τα πικιά μου. Κανένα μα που είναι. Δεν σου κάνω μάνα μου, κάτω να να τα κάνω τα λεπτά. Δηλαδή, θα τους πας είναι ευκάλε ποτέ η πατρινή που εμπούκαν του. Δώρε, να βάλεις τα κλούδια που εμπούκαν του. No, you want visa, huh? Yes. Don't worry, baby, don't worry. Yannis is there. Where? Hey, Yannis, κάτι. Παντελάκι. Να πού είναι, ρε. Παντελάκι, δεν ευκάλε πατρινή με εμπούκαν του. Κανάλια, είναι τούτο. Μα τη λούδι, μάνα μου. Βασιλή, και εκεί θα πω. Μα είμαι συνεχομένος, μάνα μου. Να μένουν οι μίξια μου όπως του μωρού, μάνα μου. Τώρα, πού είναι να πάει τώρα. Μπορεί ο καθενέ. Νοσοκομείο. Άμα σταμάτα να την παιδιά της εταιρεία, νέα μου. Μα είναι πολλά της κόρια εκεί. Του την εσύκ να τέχει, να μου παρέπει να σου σκιώ. Άμα πιο. Κόρε και εκεί μου πάει. Και είναι τα λίψα φαρή, ρε λάκο. Παιδιά θα μην ξέρω να μιλά. Χάμε την προσευχή σου. Βάλε που ήσουν όσο τρία να με περισσώ. Ένα, δύο. Ήμουν παγωμένο και ανήσιο. Μάπα. Είσαι μάπα σήμερα. Ναι, είσαι ανθρωπικό. Έπαιζε μια τέτεκ, πώς το λέτε, εργατών με την ελπίδα ξηροφάου. Τώρα σε δύο ώρες σου. Να πάει. Και σήμερα μου να δει, να δείξει το ξύλο, να δείξει το πάγο. Να πάει. Λέγανη! Αυτεμάκι! Λέγανη! Αυτεμάκι! Κουάσκιο τώρα. Ανά πολύ δηλαδή, ρε. Ποιος θα ρωτάω τότε. Άτσο θα δείξει να πιάνει πέπα. Είναι από τα πιούμε. Κουράζει πιάνει στο ψυγείο. Ποιος τι καλά κίνησε. Do you drink vodka? Άρα αυτό μαγεί. Πετάξτε το πρέπει καμιά παγωμένη της ακρή βότκα. Πετάξτε εσύ ρε. Το άγγι μου θέλετε κάνω μαύρο μάνα μου. Natasha, do you like citrus? Το μάγι, do you like this ροπάτσι. Κάτσε Ρίκο. Κάτι μάνα μου απαντάτε. Μα πού τηλέφωνο σου πέρα. Ναι, άλλο. Πέστε μου, ελπίδα ξενοφάγω εκεί. Μάλιστα. Ήθελα να ρωτήσω, παίζετε μάπα σήμερα? Κάτω, Ρίκο. Ναι. Με ποια ομάδα παίζετε? Ατέφεκ εργατών, μάλιστα. Και πόσα το μάτς? Μάλιστα. Ναι, αθλητικογράφος. Να σας χαρίσουμε και την τόμπολα, βέβαια. Ευχαριστώ, γεια σας. Πόσα. Είδες που σου το δίνουν, ορίστε και στο λάθος. Πόσα. Βέβαια, διάταξα κάτι χαλούμια τις προάλλες εφέραντα μου. Μου τούτο που σε ρωτώ λίγο. Πόσα. Έφεραν τες ελίες στο κοινό, αλλά εγώ έριψα πάντως, έτσι. Εγώ θα σε ρίξω. Δεν μου πεις πόσα το μάτσο, Ρίκο. Πόσα. 3-2, αδερανή ελπίδα.
άκουσε ρε Τριάννη. Πού πάει? Να πάω στο πούτσιο, πέρα μου, να παραδέξω ό,τι στοιχήματα έχει. Θα κέψω πουλό το προμόξει στα κρατικά χείτους αθλάνους, θα τους αφιάουν να τους ισχύει, θα τους πειράξω όλους. Είχα πάνω πέπα μου, είχα πάνω να τους πειράξει. Έχω πολύ ροή στην πέρα πάνω. Αγάπη που γίνεται δικό μαχαίρι. Ντερόβια. Είναι άσπρο πάντο. Άσπρο, ολό άσπρο, έλοξα άσπρο. Νασταρόβια. Να μπορεί αυτό, Μάκη. Να μπορεί, σου λομάκιασες. Πήγα μου είναι μέσα στο μέσα. Πιάνει μια να πάει κάτω. Πιάνει μια να πάει κάτω. Νατάσα μου, του Ιωαρβίζα. Νασταρόβια. Μια μπορεί έρθει, Μάκη, βόλωσες. Εγώ και... Τι ρε, να πούν το γάλα σοκολάτα και άδειμα να πιεις βότκες, ρε. Εγώ ρε, εγώ τον δρόμο μήνα βότκα εγώ. Άλλα τώρα. Είσαι σίγουρος ότι ξαναζες συνάω. Άσου ρε. Το beautiful girl, Νατάσα. Το beautiful boy, Αρτεμάκης. Νασταρόβια. Νασταρόβια. Ένα λεπτό, όχι, άντε ρε Νατάσα τώρα, beautiful boy ο Αρτεμάκης. Όχι, έτσι μας πελάνεις τώρα δηλαδή. Νασταρόβια. Ζηλέψαμε κύριε Αννή. Ζηλέψαμε. Ζήλεψα ρε Ρίκο. Γιατί άμα έρχεσαι άξιμα και λαλείς μου ότι εντερκάζουμε επειδή εγώ είμαι λέοντα και εσύ καρκίνος. Έλα λό. Κι άλλοι εκτός που την αισθητικό θα του είπε για τα ζώδια. Έλα, κάτσε, μάνα μου, κάτσε. Πού να κάτσω? Ο αριθμός να κάτσε. Ρίκο, συντυχάνω σου. Συντυχάνω. Παρέτα να ξύνεις λαγιά. Γίνεται να αξίζω και να συντυχάνεις. Όχι, Ρίκο. Θέλω να με θωρείς μέσα στα μάτια μας, σου μιλώ. Όπως παλιά. Παρέτα, με μου αρκέψεις τα ίδια ρε πέπα. Γιατί να με αρκέψω? Διότι να κερδίσω ρε πέπα, 2 λεπτά. Καλά, Ρίκο. Καλά, μόνο. Ξύνε και περιμένω. 2,5. Αναία. Πέπα, 25.000 λίρες του. Μακάρι, Ρίκο μου, θα σου βοηθήσει. Του ρε, να κάτσει. Με μαραζώνεις, Ρίκο μου. Ένα γίνεται να κάτσει ρε πέπα. Όποιος χάνει στα ξυστά. Χάνει τα ριάλια. Κερδίζεις την αγάπη, Ρίκο μου. Παρέτα ρε πέπα, παρέτα κερδίζεις την αγάπη. Παρέτα, με μποβαρείς πάνω μου ρε πέπα. Με μποβαρώ. Άκου μποβαρώ. Ποβαρείς ρε πέπα. Αγκαλιάζω σε ρε Ρίκο, θέλω σε ρε μάνα μου. Μα δεν είναι θέλεις ρε πέπα. Πλήρωνε φούρας με το πατράζι να μου σύντει και λέμε τώρα θέλεις με. Απαγαπά παιδεύκη, Ρίκο. Ναι, απαγαπά, μα τόση αγάπη ρε πέπα. Φακαβά και λες ζαλίζουμε ρε Η πέπα. αγάπη είναι ζάλι, ρε. Παρέτα ρε πέπα που εζάλι, παρέτα ρε πέπα. Πες να κοιμηθούμε τώρα, ου. Άντε. Ρίκο μου. Εντάξει, μου να κοιμηθούμε. Να πέσουμε. Χάσαμε 25.000 λίρες σαν το κουτούτσι. Όμως πρέπει να ξέρεις ότι θωρώ ψυχολόγο. Τα πράγματα να μου θωρεί. Ναι, θωρώ. Εν τέλος το θωρείς δηλαδή. Ένταλος το θωρώ που κάτω και μιλώ του. Κάνω και πόσα πιερώνεις. Τούτος σε ενδιαφέρει τώρα? Ναι πέπα, πόσα πιερώνεις. 30. Σελινιά. Λίρες ρε Ρίκο. Τώρα έπιαμε εσένα που 30. Γιατί είναι μου εμένα 5 λίρες ρε πέπα και εσύ τύχανε μου λίγη την ώρα ρε πέπα. Άκουρα. Πέπα, 30 λίρες μάνα μου. 5 κάσες κουνουπίδια, 7 κάσες παντζάρκα, 80 κιλά πατάτες και 10 κάσες κουλούμπρες ρε πέπα. Έτσι θα γυρίσω το χέρι μου, να δείξω τα κουνουπίδια, να δείξω τα παντζάρκα, να δείξω τις κουλούμπρες. Έκαιρνε κουλούμπρα. This is a columbra. What? Columbra. Look. Columbra and vodka together. Ooh, very nice. Έρθει Μαγί. Είναι να τα ζήσεις την κουράν κουλούμπρα ρε. Άσε τώρα να τσιλίσει την κουλούμπρα ρε, μα θέλετε να μπορεί να πριν την ξεροσφύρι να πάει και τίποτα στο τέλος ρε. Κάτσε ρε να βάλω μουσική ρε. Αχωρέψει το κουκλί μου, ξανά κουλούμπρα μου.
Do you like music? Do you? Yes. Don't listen to this. Molto. Do you know what this is? Huh? You don't know? It's stata per correrse cuclimu, na se zona se capito. Scifrete liturgico, Τι σ' άρεσε, ρε άλλο πως. Μα ξέρουν Ρώσοι που κλασική ελληνική μουσική, ωραία. Α, εσύ. Μου να βάλει. What's that? Α, Μάνα μου, ναι. Do you like this? Yes. Θες καπλά, θες καπλά. Εγώ και... Με μου λαλείς σου εμένα ρε πεπαντάξει και έριξα να πάει και πετάξεις στα ριάλια τους ψυχολόγους. Έριξα να μπουν να γίνει τα μέσα τα. Πόσο η σου ακούν τα ωραίο τραγούδι. Τα ωραίο τραγούδι. Παναγία μου. Να μπω. Να μπω τους μητσούς παγούν. Είναι, μπορεί να χορεύκουν κιόλας. Να πως έχω φτύσει να χορεύκουν οι μητσοί. Άντε όλα πιάσε τώρα και ούσου. Χορεύκουν την Αστάσια, θα τους κόψω τα πόθηκια τους, κατήφι τους. Ακούεις Ρίκο μου. Για τη γυναίκα που σου είπα να μου πιάσεις. Ο ψυχολόγος είπε μου ότι να κάνει πολλά καλό στη σχέση μας. Ρίκο, ακούεις να που σου λαλώ. Ο ψυχολόγος είπε μου ότι... Ο ψυχολόγος είπε σου και ο ψυχολόγος είπε σου ρε Πέπα ρε Παναγία μου. Και πάει και μετά στις τα ριάλια σου στους ψυχολόγους και πιστεύεις στους ψυχολόγους. Μόνον εγώ σε σκέφτομαι, ο άντρας σου ρε Πέπα, ύβρα σου ρε Πέπα, ύβρα σου γενέκα τελικά, ύβρα. Ύβρας μου. Μάλιστα. Ένταλος, χωρίς να τη δω. Να δω τα πραμανένη, να δω τα καπνοφουμάρι, να δω τα... Γιατί εγώ είδα τι. Ένταλος. Βέβαια, κοίταξε να δεις. Που πήγαμε μάπη με τον Γιάννη, ήβραμε το θκιόν του Γιάννη, καταλάβες. Τούτος κάνει τον ατζέντη, βρίσκει γυναίκες και είπαμε τώρα μας έβρει μια καλή γυναίκα. Και είπε μας ότι έχει την ιδανική. Πώς θα είναι, πόσο χρόνο είναι, παντρεμένη, ελεύθερη, χωρισμένη, σειράτη. Αμά ρε πεπακανή! Να μην σου κοπέλα δεν βάζει τη ξημάτη, περιχείω. Ρε τόσο καιρό είναι καθάρισες, τώρα δεν είναι καθάριση ρε κουμπάρε. Ας τα φωτιά σου ρε. Ρε παρέτα να δώσει. Θες καυτά. Άντε ρε παρέτα με που ήταν ρε. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame.
Ρίκο. Να έχω μια ξένη γυναίκα ίσο μου και να μην ξέρω το ποιόν της. Α, είσαι πρώτα να έρθει ύστερα θεωρούμε ρε Πέπα. Άμα έρθει και ύστερα ό,τι να μάθω, τέλειωσε. Μα μάθουνε. Μου, να κάνω 60. Με μου πεις ότι κάνω πάρτι. Μα ποιοι? Η Μιτσί. Είπα σου εγώ ότι κάνω πάρτι Μιτσί. Είπες μου να κάνω 60. Πού σου νεύκο που πάεις ρε Ρίκο. Γιατί η γυναίκα μπορεί να μου φέρεις που σου λαλώ. Όχι, έφτια 220 χρονών. Άντε ρε Ρίκο, περιπέζεις. Εσύ με περιπέζεις ρε Πέπα. Τι θα κάνω την γυναίκα 60 χρονών ρε Πέπα. Ναι, κατάλαβα. Να πουλού αρκάζεις να την κάνεις Ρίκο. Πάντως να την γεροκομίσω αποκλείεται. Πρόσεξε Ρίκο. Αν νομίζεις ότι να μου φέρεις καμιά σουσουράδα τα μέσα να μου σούζει τον νουρον της, κάτω από το μυαλό σου. Εγώ φταίω ρε Πέπα που κάθομαι και σκέφτομαι σε που σε έχω κορώνα πας στην κελέ μου ρε Πέπα. Μεν τα κορώνα. Του βασιλιά. Κάτσι κορώνα, κόρονο, κουράσινο που με κουκουβάμε να νύχτα πας στην κελέ. Έλα να μου πεις ότι σε κουκουφώ. Πρόσεξε καλά την Πέπα. Γιατί δεν να βρεθεί άλλη πελή να σε υπηρετά. Και τούτες ούλες οι μητσές που βουράς από πίσω αν νομίζεις ότι να γυρίσουν να σε δουν κάρτο από το μυαλό σου. Δεν μίξω. Δώσ' μου ένα φίλι. Δώσ' μου ένα φίλι ρε λαλό σου. Άντε πίσω και με θυμώνει. Οφ, μάνα. Ένα φυλάκι είναι λίγο, πολύ λίγο. 2 φυλάκια είναι λίγα, τι να πω. 3 φυλάκια είναι λίγα, πολύ λίγα. Δώσε μου 4 αν θες να σ' αγαπώ. Δώσ' μου φιλιά πολλά, αμετρητά τρελά. Κι εγώ βασίλισσα θα σε έχω στην καρδιά μου. Μη τσιγκουνεύεσαι, πάντα να σκέφτεσαι πως τα φιλιά είναι η καλύτερη δουλειά. Θυμάσαι ρε, θυμάσαι που είμαστε χαρτωμένοι και τραγούδας μου τον το τραγούδι ρε. Και τον καιρό νουλο φιλιά ήθελες τώρα που φοράς να μου φύγεις. Πέ μου ρε, θυμάσαι ρε, θυμάσαι. Το μυστικό με τους άντρες και η κίτσα μου ένα είναι. Να μην τους βουράς πουτάπισον. Έτσι και βουράς τους πουτάπισον, νομίζουν πως κάποιοι είναι και παίζουν μπελόν. Όμως, αν τους κάνεις λίγο τη δύσκολη, βουρούσε εκείνη όπως τα τσουρούδια. Ναι, αλλά εξαρτάται και από το ζώδιο, κυρία Αναστάζια. Ακατάχνωτα, αγάπη μου, και βέβαια εξαρτάται από το ζώδιο, είπαμε τα αυτά. Λόγου χάρη, κάνεις πιο εύκολα τσουρούδι έναν καρκίνο παρά έναν ταύρο. Αλλά και ταύροι μεν νομίζεις. Άμα έβρεις τον τρόπο, τους γίνονται και αυτοί τσουρούδια. Πέφτουν χαμέ και σε παρακαλούν, σε οικετεύουν. Άντε, κυρία Αναστάζια, πέ μου, please. Είσαι μικρή ακόμα, κικίτσα μου. Άντε, κυρία Αναστάζια, και κάμνε μου το δύσκολο με το σοφρόνης. Ναι, για τον Άρη που μιλούσαμε. Ακόμα στον Άρη είσαι με πια πίσω στο σοφρόνι. Μα πότε να ακούγεται η μουσική. Που τα παιδιά. Απανάγια μου, αν έκανα πάρτι και μου είπαν τίποτε κατήσι τους. Κικίτσα μου, hello. Κάτσε αγάπη μου έναν τόπο, μην ταράσεις. Άντε Ρίκο να δούμε. Να μου γίνεται. Προς το παρόν τίποτε. Να μου το η μουσική. Το καζατσό. Μα από τούτο που χορεύκουν οι Ρώσοι. Να μου τώρα να πάω από εκεί για να δεις την αποτελέσκα. Μα να μπω σε κόφτη αν το χορεύκουν οι Ρώσοι σιόρ. Άντε έλα δά. Άμα ακούω τη μουσική δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ενοχλείς εσύ η μουσική τώρα. Ναι, δεν μπορώ να συγκεντρωθώ ρε Πέπα. Γιατί μαθηματικά μπορεί να λύσεις ρε Ρίκο. Άντε μάνα. Πιάσουν το ρυθμό ρε. Ποιο? Έλα, άκου. Κάτσε.
Πες. Να τη βάλω, κράτα τον ρυθμό. Θα μπορέσω διά. Τι γίνεται μαμέ. Ευτόνης φορές ποιο του λέγε. Γεια σου Λαρθράκη. Από πού το πήρες το πτυχίο από τον Ουρέγε από το σχολείο. Αστατσό! Άντε ρε Σώτια ρε. Πελάνετε την πολυκατοικία, κυρία Φτεμάκη. Πελάναμε την πολυκατοικία, κυρία Σώτια. Ή ζηλέψαμε, κυρία Σώτια. Σκασμός! Άντε ρε Ρίκο να δούμε. Με χωρίς ρε Πέπα. Εύθωρες είναι που γίνεται. Να που γίνεται. Και αμέ που είμαι έτοιμο να πιάω τον ρυθμό, σταματώ τη μουσική. Όχι Ρίκο μου. Κάνει δικαιολογίες, πες για με τζιούς σου γιατί μάθαμε σε αυτό. Όχι, τη μια είναι οι κελές σου, την άλλη είναι το σπόνδυλο σου, την άλλη είναι ο κολοταυρίτης σου, τώρα έβρες αφορμή με το καζατσόκ. Πιένε και μου να σε δει κανένας σεξολόγος, ανδρολόγος, σε θωρώ καλά. Μα εγώ είναι. Όχι ο Χασάνης. Πέπα, άμα που εγώ είναι. Πέ Ρίκο μου, πέ. Αλλά πέ μου, μόνο με το πιν δεν γίνεται. Πέσε για μένα σου δείξω, αν γίνεται και αν δεν γίνεται. Έλα πασά μου, δείξε μου. Έτος πάλι, έτος πάλι. Μα να μου πάθες τώρα. Έβαλα τη μουσική πάλι. Ρε Ρίκο, να σου πω τίποτε τώρα, να σου πω. Ναι μπορεί. Να πάω από εκεί να τους κανονίσω. Πού πάει. Κι ώρα λεπτά να τους κανονίσω. Έλα δα, πού πάεις μες στη νύχτα. Λεπτό να τους κανονίσω. Άντε πάλι. What is your problem? Λαμνέα ρώτα. What? Code and ask. I don't understand. Καταλάβεις, αλλά παίζεις πελό. Ήβρες τους χάχες δαμέ και παίζεις την έκ... Άντε, αφήνουμε να διασκεδάσουμε λίγο, ρε Σώτια. Γιατί! Θέλεις να διασκεδάσουμε, Ναρτεμάκι μου. Να διασκεδάσουμε. Όχι. Δεν μου γίνεται. Είπαμε να χορέψουμε Δεν μου γίνεται. Νίκο! Είχαμε το δισκοθήκη τα μέσα τα. Προειδοποίησα σας. Έτσι επιδάξετε την κοπέλα θα σας κόψω τα πόδια σας. Όχι, επιδάξαμε την ακόμα. Σιωπή ρε εσύ. Και η μουσική κομμένη. Η Νατάσια πρέπει να την προσέχετε σαν τα μάτια σας ρε. Ξέρετε το. Να αρκέψει δουλειά να βρει κοντά μου. Δεν δουλειά, κύριε Ρίκο. Α, ένα από τη δουλειά σου σένα. Is there any problem? No problem, no. You αύριο, my house, δουλειά. Σκουπίσει, σφουγγαρίσει, νοικιάτα, σιδερώσει. Εμεί, Λουβίζα, οκ. Thank you very much. Κοίταξε, κατάλαβε, να. Ναι, 2 χρόνια ρε που έκανα στην Αγγλία, εγώ. Μπράβο, κύριε Ρίκο μου, μιλάτε τα φαρσίνα αγγλέζικα. Εγώ, η Αμάντα μοιράς τσιγάνεις, τα ξέρεις, πρέπει να κάνεις που το πράχτη σου που λένε οι Εγγλέζοι. Οι Εγγλέζοι λαλούν κύριε Ρίκο, η κυρία Πέπα είναι να πουλάλει. Έναν που τη δουλειά σου, εντάξει. Πιάσ' το τηλέφωνο. Πάτησε ρε. Αλλό. Α, εσύ τι λάλης, κυρία Πέπα. Είναι η κυρία Πέπα. Ναι, Πέπα μου, όχι ενός το πάκιντα, είμαι λίγο μεθυσμένος. Ποιο? Πέπα μου, έκαναν γης Μαριάμ, τα μέσα. Όχι Μαριάμ, Μαριμάρ. Ναι, Μαριμάρ. Πέπα μου, έκαναν τα γης Μαριμάρ, τα μέσα. Ποιο μεξικανικό. Ποιο μεξικανικό. Όχι, έκαναν τα κουλούμα καλά, εγώ να τους κανονίσω, Πέπα μου, να τους κανονίσω. Ναι, Πέπα μου, έρχομαι τώρα αμέσως, Πέπα μου, τώρα αμέσως. Λοιπόν, εγώ πάω και όπως είπαμε, η κοπέλα είναι να πιάει δουλειά κοντά μου αύριο, εντάξει. Δεν κατάλαβα κύριε Ρίκο. Εγώ ήβρα την κόμενα και εσύ πιάνεις τη οικιακή βοηθά σπίτι σου.
Γιάννη, κι αυτή είναι εσύ αν κρατείς, εντάξει. Α, εντάξει! Σιώνα μου, μη πάω τώρα. Αύριο κάπου. Μη βίζα. Οκ. Bye. Πάει, μάνα μου, και αύριο να έρθεις και εσύ, α. Κατάλαβες ο χορκάτος, εκεί κρατάει και ο μπακύρες. Γιάννη, άκουσα να που είπες. Όχι, Γιουρένικο. Άκουσα να που είπες. Ο Γιάννης είναι και... Σύραν και άκλεισαν πόρτα. Δεν κατάλαβα. Ενώ ο Γιάννης μπορεί να τη φέρει οξά ο θειός του. Βέβαια, να τη φέρει ο θειός του Γιάννη ποτζή στο Γιάννη και ο Γιάννης θα μας τη φέρει που ποδά. Άσε να τη φέρει να τη δούμε και θωρούμε. Άντε καλή νύχτα. Δεν ήταν καλή νύχτα. Πού έμειναμε? Κι αμέν που δεν μπορούσες, γιατί τη μια είναι βάλαντη μουσική, τα παιδιά και την άλλη είναι ευκάλαντη. Βάλαντη και ευκάλαντη, αλλά καμότσια. Μπαίνω μέσα, ρε. Άντε ρε, ούσου ρε Ρίκο, ούσου γε μου, άμπα και ξαναβάλουν την. Άντε σκουλείς το. Αμά ρε Ρίκο, είναι τα βίτσον και τούτο να με σκουλίζει. Με συντυχάνει και συγκεντρώνουμε. Είχε μας σκουλισμένοι, είχε να αποδώσουμε, να. Μάμα, ήρθα! Χιγίτσα! Δεν το πιστεύω. Να μου κάνουμε τέτοιο με. Πόσες φορές σου είπα να χτυπάς άμα μπαίνεις μέσα. Να βερτώ. Μα κάνουμε τέτοιο ακόμα. Φύγε γλυόνα που τα χαμένα με σήκω στο πάνω. 5, 10, 15. Την έπιασα τη μάνα μου μαζί με τον παπά μου. Δεν πίστευα στα μάτια μου, δεν πίστευα στα αυτιά μου. Κόρη, ας σε πιάσω, ας σε πιάσω, θα σου βγάλω τα αυτιά μου, ακούεις. Κόψε τα κόρφλεξ ρε παπά. Ορίστε μας. Όχι μάνα μου. Τα φορά κάθε 7 μήνων και βρέθηκε η Νικικίτσα. Και μπορείς εσύ να με μπεις στην κατσιά σου, αφού κάθε 7 μήνων. Γιατί ρε ψέματα που λαλώ. Να με την άδεια του αυτοκινήτου ανανεώνεις κάθε 6 μήνες εμείς. Άντε, ούσου και σιώπα, πες να κοιμηθείς. Πικό, γίνεται ένα... Να μου. Αυτό. Έτσι χαλούπα. Πες να κοιμηθεί ρε πεπανιούς σου. Κατάλαβα. Γιατί να πες είδαμε. Επειδή ρε ότι η κοπέλα δεν έχει πού να πάει ρε μάνα μου. Μάνα μου την κοπέλα. Μάλιστα και εμείς ως Έλληνες Κύπροι που είμαστε πολλά φιλοξενούντα. Και θα φιλοξενήσουν την κοπέλα κυρία Ζώδια, καταλάβες. Ώστε μάλιστα, ώστε. Κοίτα ρε, έναν Έλληνα Κύπριο φιλόξενο. Και πού θα την βάλεις να πέσει ρε πέ μου. Θα την βάλουμε κάτι. Μπορεί στην κάμαρη θα παίζει μαζί μου στην κάμαρη μας και εσύ θα παίζει με τον Γιάννη θα μέσα στον καναπέ. Δεν καταλάβες κύριε Αρτεμάκη. Εγώ θα πάω να παίζω κοζιάλα μαζί με την κοπέλα και εσύ θα παίζεις τα μια αγκαλιά μαζί με τη Σώτια μας στον καναπέ, κατάλαβες. Δεν καταλάβατε μάγκες, καθόλου καλά. Εγώ θα πάω με την κοπέλα στο δωμάτιο να παίζουμε μποτζί και εσείς έτσι θα παίζετε μαζί αγκαλιά στον καναπέ. Ανοιχτό. Εγώ είναι
έκαμε ρε. Νατάσα. Σταμάτα. Σταμάτα ρε με το πόδι μου ρε. Σταμάτα με το πόδι μου. Ρε το πόδι μου να βγάλεις το βρε. Ρε να βγάλεις το πόδι. Ρε μα πελάνε στέλια ρε. Πελάνε στέλια ρε. Κύριε λέει στον κοράκτεμα. Άλλο. Γιάννη, δεν τσέκαμε τίποτα την Νατάσα τώρα, γιατί θα κόψω απόθηκια σας. Άτε πιάσε έφερ τίποτα. Ντά γιατί ρε. Εν είπαμε ότι να δουλέψει κοντά μου. Να πεις ότι την έφερε ο θκιός σου και βιάζε του Τζέφιε. Άντε καρτερώσει, άντε. Το πιστεύω ρε. Εθώρω την όρομα ο Ρικός. Ποια ρε. Την Νατάσα ρε. Εθώρω την ο Ρικός. Α, το πουλάκι μου. Ώστε έτσι αρτεμάκι. Την Νατάσα που δωρες το ρόλο να μου φάεις το πόδι μου, ναι. Ωραία, εγώ έντζε. Δεν πάσασαι ρε φάκας τώρα πρώτη σήμερα. Εσύ έντζε, ούτε εγώ έντζε. Θα μας την ο Ρίκος. Πέπα, πόρτα. Δεν κατάλαβα. Σε τίποτε κουτσό να ανοίξεις. Μάνα μου, να λείψω εγώ. Έρχομαι. Να μπορεί Γιάννη. Καλημέρα κύριε Πέπα, η Νατάσα. Ποια Νατάσα? Η τούτη. Ποια είναι τούτη? Είναι μια σας οικιακή βοηθός, αλλά έφερε το θείο μου επειδή βιάζεται του. Είναι τα πράγμα. Επειδή βιάζεται του. Η οικιακή βοηθό, αλλά... Hello. Αλλό να πεις της μάνα. Ρίκο! Θέλεις να πέθανε κύριε Ρίκο. Ζαλίστε Γιάννη. Ζαλίστε ρε κομπάρ. Έπεσα γιατρέ. Μόλις την είδα, εφήρτηκα. Μα γιατί. Μα είναι γιατί ρε γιατρέ. Είδα 2 μέτρα γυναίκα, όχι πάνω και έκανα έτσι να την δω. Με μια φούστανος τα πάνω δά. Μάνα μου, θα τον πιάσω, θα τον πιάσω. Θα τον κατακόψω, θα τον κάνω να ακούει Πέπα και να κατουρά πάνω του. Ηρεμήστε. Ντάλλος να ηρεμήσω ρε γιατρέ έτσι όπως μου καμε. Αν δεν το τοπουζιάσω, δεν θα ηρεμήσω. Καλά. Πέστε μου, πού είναι τώρα? Η Ρωσίδα, εστρογγυλό κατσενές. Όχι, για τον άντρα σας λέω. Χάθηκε. Κατάλαβε να μπούσε να πάθει άμα σηκώνου μου και κόπιν του βούρου. Ενάρτη όμως εσύ, ετάρτη. Αμάνα μου. Αμάνα μου, μάνα μου. Μάνα μου, μάνα μου. Άτε ρε Γιάννη. Κοιτάτε ρε, πώς σας λαλώ. Μόλις άνοιξε την πόρτα και είδε τι, απλώς έχαμε όπως τη μάπ. Είσαι τυχερός διότι αν δεν απλώνεις να σ' απλώσει εσένα. Αμάνα μου Ιασμή μου φτηνά την εκδοτήσεις πουλάκι μου φτηνά. Ναι ρε, εγώ τι φταίω ρε. Τι φταίω εγώ. Ποιος την έφερε ρε Γιαννάκη? Ένα λεπτό ρε παιδιά, εγώ έφερα την κοπέλα για να διασκεδάσουμε και έφερα την για να γίνει οικιακή βοηθός του κύριου Ρίκου. Εγώ έφερα την και να διασκεδάσουμε. Έτσι κανεί ρε Γιάννη, άνοιξε και ένα γραφείο να γίνεις ατζέντης. Δεν το πιστεύω ρε Σόδια. Εζήλεψες επειδή έφεραμε την κοπέλα να πούμε τώρα. Σιγά ρε. Σιγά. Γιατί να ζηλεύω, είσαι πελός ρε, γιατί να ζηλέψω. Αλλά έτσι είσαστε εσείς οι Κυπραίοι. Μόλις δείτε μόνο τι ξένοι παθαίνετε. Πάει ο άλλος στο καπαρέ με τη σκεμπέν του, κάθεται, κοπελού δεν μπορεί να κάνει. Ένα αναγκασμένο, πάει κάθεται δίπλα. Και παθαίνει ο χάχας. Ρε κουμπάρε, ερωτεύτηκε. Α, μάνα μου. Μα ποιο ρε, μα ποιον ερωτεύτηκε ρε, μα ναι. Έχεις καθρέφτηνες σου να δεις τη φάτσα σου. Ποιον ερωτεύτηκε, τι είναι ερωτεύτηκε. Τον τζίλιο σου, τη φαλάκρα σου, ξέρει κορμοστασιά σου. Τόπουσε. Αν ήταν η κοπέλα στη χώρα της να γυρίσει να σε δει. Καλά που σου λέει Σόδια ρε Γιάννη. Καλά που μου λέει, αλλά πρώτον εμείς δεν πάμε καπαρέ. Και δεύτερον, συγκρίνονται οι Κυπρές μητά του ρε Σόδια. Πώς να το κάνουμε. Είσαι μανός εκγενετής. Δεν άκουσες για το μεσογειακό ταπεραμέντο. Έχει δίκιο η Σόδια, καλά που λέει. Ρε Αρτεμάκη, μέτρ του μεσογειακού ταπεραμέντου. Και αφού θέλεις γυναίκα με μεσογειακό ταπεραμέντο, γιατί παράβει την Κυπρέα με μεσογειακό ταπεραμέντο και κόλλησες στις κοπελούας και δεν ξικόλλας. Ένα λεπτό. Ποιος σε κόλλησε τις κοπελούας. Εγώ τι σε κόλλησα ρε.
Τσίνη μου κόλλησε εμένα, αν θυμάσαι καλά, αν θυμάσαι. Που σε λυπήθηκε ρε, είσαι που τρέχαν τα σάλια σου, δεν λυπήθηκες σε κοπέλο, έρθε κοντά σου, να μου δεις. Ρε, εμένα που τρέξαν τα σάλια μου, ρε, οξάνε εσένα ρε, που έπιαν λίγο κοπέλο να χορέψουμε το τραγούδι του Σεσιακό και ήρθε και αμέ. Άντε, πάρε να μου λέω, μισά μου καφκά. Πάρε να ρε, φύγω. Σταματάτε, να με σας κάνω μαύρους τώρα. Τι ρε που τα λύσω καμιά ημέρα, άμα έχει τίποτε να κάνει θέλω καυκά, θέλει καυκά. Να μην του κάμω καυκά, γιατρέ. Να μην του κάμω. Τελικά είναι εσένα που μπορεί να κάνω καυκά, γιατρέ, λαλό σου τώρα. Ελάτε κυρία Πεπέλα, ηρεμήστε. Με μου λαλείς του τον το ηρεμήστε να χαρείς ότι αγαπάς, με μου το λαλείς γιατί γεμώνει και λέει μου γέμα. Εν τέλος να ηρεμήσω σιόρ, έφερε μου την απαρανέσω. Ωραία, ωραία. Μα είναι τα ωραία. Έφερες σας την απαρανέσω, ωραία λοιπόν. Εκμεταλλευτείτε την. Να την εκμεταλλευτώ. Να μου λαλείς ρε γιατρή, με τίποτε ατσέντης. Όχι. Εννοώ εκμεταλλευτείτε τη για να δείτε πού στέκει η σχέση σας με τον άντρα σας. Ω, γιατρέ. Εν στέκει. Ένα πλούμενη χαμέ και ψυχομαχή. Να η ευκαιρία λοιπόν να την αναστήσετε. Είμαι σίγουρος ότι ο άντρας σας θα αλλάξει προς το καλύτερο. Ο νουρος του σύλλου δεν ισιώνει, γιατρέ μου. Θα ισιώσει, κυρία Πέπα, θα ισιώσει εάν με ακούσετε. Μα να ακούσεις ένα που σου λαλώ. Ρε γιατρέ, να ακούσες την παροιμία που λαλεί τον αράπιν και αν τον λούσεις, το σαπούνι σου χαλάς. Όχι. Είναι πολύ ρατσιστική παροιμία αυτή, κυρία Πέπα. Ρατσιστική, ξηρατσιστική, είναι αλήθεια. Και η άλλη που λαλεί φύλαε τον άντρα σου για να έχεις τον μισό. Εντάξει. Κάνει κυρία Πέπα με τις παροιμίες. Ακούστε με και θα με θυμηθείτε. Αφήστε την κοπέλα και παρακολουθείτε τον άντρα σας, αλλά προσέξτε με, διακριτικά. Διακριτικά. Μου τα λαλείς καλά, γιατρέ. Δεν μου τα λαλείς καθόλου καλά. Τώρα, εμείς τι θέλει να κάνουμε, κύριε Ρίκο. Καταλαβαίνετε ότι έχω να πάω έσω από την ώρα που φύστηκε η Πέπα, ρε. Μόλις είδε την Νατάσα, είναι. Να πάω να τη συντήσετε, για μου. Της Νατάσας. Και θέλω να νου σου πάνω στην Νατάσα. Όχι, κύριε Ρίκο, εγώ και... Εσύ έντια! Εθώρουσε τέλος την εθώρες. Αφού εθώρε με, κύριε Ρίκο, εθώρε με. Με να τη θωρείς, με να τη συντυχάνεις, ρε. Ένα λεπτό, κύριε Ρίκο, ποιας θέλει να μιλήσουμε δηλαδή τώρα. Της Πέπας, για μου. Της Πέπας. Ναι, ρε. Μα δεν έχω της κυρίας Πέπας. Να της πείτε ότι είναι πολλά καλή κοπέλα, τίμια και εργατική, ρε. Κυρία Πέπα. Η Νατάσα, για. Ένα λεπτό, κύριε Ρίκο, γιατί δεν της μιλάς εσύ. Να μ' απέλνατε, ρε. Θα προλάβω να ανοίξω το στόμα μου και να μου συζητεί και λέμε μου μαδράκι, ρε. Δεν πειράζει, κύριε Ρίκο, συζητημένα τα βουνά από τα σόνια. Τα βουνά και ποια σόνια, ρε. Και λες σου, κύριε Ρίκο, με το μαντράκι της κυρίας Πέπας. Έτσι ας σου δώσω μου πάνω, περιπέσεις κιόλας, α. Όχι, εγώ και πάω, εγώ και... Πάτε, πιένετε. Πού τώρα? Τώρα, ρε, κάνω αύριο. Ένα λεπτό, κύριε Ρίκο, πάνω στούμε να σας στούμε έτσι να βάλω λίγο κολόνια πάνω μας. Άτε ρε, πιένετε, ρε, και κοιτάξτε, μήπως τολμήσετε και κοιτάξετε πάνω στην Νατάσα. Μας θωρεί, κύριε Ρίκο. Να θωρείτε χάμε και δυο σας. Τσιτιό να θωρείτε χάμε. Και κοιτάξτε, μην πείτε της Πέπας ότι με δαμε. Εντάξει, πάω το αυτό μου τζέρκουμε τώρα. Έλα δάρε, ποιον παυτό σου να πάνε πια τσέρκεσαι πάλι μαζί. Ένα λεπτό, κύριε Ρίκο, τζέρκουμε άλλο σου. Здравствуй, Андрей. У меня все в порядке. Да, я нашла работу. Да, дорогой. Не будь ревнивый, малыш. Да. Созвонимся. Целую. Ναι, είναι καλός. Τα καλός, ρε. Καλός, είναι καλός. Να πω αυτή μ' αγώνεσαι, ρε. Ωραία, μετά σου να βρήθηκε από πάνω, ρε. Ποια βρήθηκε σου, ρε. Όχι μόνο τα βρήθηκε σου, εσύ να κατάστασες εσύ απάνω να πάσεις μαζί σου το Γιάννη, δεν υπάρχει chance. No chance. Κάνει ρε Γιάννη, μεγάλε εραστή, μεγάλε εραστή. Περίμενε. Πάμε ένα λίγο, ρε, πάμε ένα λίγο. Δεν υπάρχει περίπτωση την κολόνια που βάλει ο Γιάννης να την βάλεις εσύ. Δεν γιόλια, ρε. Πάμε από τούτο, πάμε από τούτο, πάμε από τούτο. Λάφτης, Σε τώρα, ας φορώ, ρε. Δεν πειράζει. Ας φορώ, αλλά μου τα μάτια μου καύκω. Καλά να πάθεις. Θα σου πλούγω μες στα μάτια. Απαναγία μου, ρε. Δεν θέλεις να φύγεις. Hi. Hi. Come. Come. Fish, ah. What fish?
όχι ψάρι. Ξέρει το ψάρι, ρε. Ξέρει το ψάρι. No fish. Fish. Sorry, I don't understand. Look, μάνα μου, look. This fish, μπήκε μέσα στα μάτια του. Fish in the eyes, fish in the eyes. I understand. Μπράβο, Γιάννης, fish in the my eyes. Oh, why Johnny? Why Johnny, διότι είναι αλούπα. You know, look. You know, αλούπα, you know. Να μπορώ να το αλούπα στα αγγλικά. Κατέβα κάτω από τον καρμένο, σου σπάσω μούτρα. Δεν μπορώ να το αλούπα. Α, μπράβο, ήβρα το. Look, Fox, Γιάννης, Johnny Fox. Yes, Fox. You know Fox? Yes. Μπράβο. You, όρνηθα. Chicken. Μπράβο, chicken. Johnny Fox, sit here, Johnny Fox. Look, you, όρνηθα. Chicken. You, Γιάννης Fox, you won't catch you. Τελειώνε ρε, κατέβα κάτω από τον καναπέ ρε. Ρε, κατέβα κάτω από τον καναπέ ρε άλλο σου. Τι καμίτσαμε. Την όρνηθα. Κατέβα γλυόρα. Κάτω που τα πάνω ρε. Είπα τούτο κι εγώ κυρία. Σιωπή ρε εσύ. Τι κάνετε εσείς δάμε. Εμείς. Ναι. Ρίψιμα ο Ζάχαρης και ήταν να πιάνε Ζάχαρης. Α, ώστε έλειψε σας ο Ζάχαρης, α. Τώρα σας αρκέψω τις πατσαρκές. Ένα φταίω. Όχι κυρία Πέπα να χαλσώ, οι πατσαρκές μπροστά από την κοπέλα, ανθρώποι. Η κοπέλα είναι πολλά τιμία και πολλά εργατική, Σοβαρά. Ναι. Και ποιος σας το είπε εσάς. Είπε μας τον κύριο Θείος. Α, ορθίος. Είναι ατζέντης. Και έφερε μας πολύ στο πλευρό και δηλαδή είμαστε πολλά καλή κοπέλα, πολλά εργατική και πολλά τίμια. Α, ώστε ο Θείος. Ναι, κύριε Πέπα, αφού ήμουν και εγώ μπροστά, κύριε Πέπα που ήρθε μόλις στο πλευρό ο Θείος του και πολλά εργατική είμαστε και πολλά τίμια κοπέλα, κύριε Πέπα, έτσι μας είπε. Καλά βρε κοπελούθια. Πρώτα να τσακάρω πόσο εργατική είναι και ύστερα να δω και τις τιμιότητες της. Ελαδά εσούρα πάρα. Sorry, madam να λαλείς. Madam. Yes, sorry, madam. Αχα. Να που θέλετε εσείς. Sorry, madam. Φύγετε ρε που φύγετε ρε που να μου περιπέξετε κιόλας. Να μέσα στην τρέξω. Όσο. Hello. Είναι τα πράγμα. Μάταμ. Η κυρία Πέπα, μάταμ. Παιδιά, να φυρτώ τώρα αυτανδρή. Η χορκαδιά το χορκαδιό μάταμ. Ούλες η μάταμ, χορκαδιές είναι αγάπη μου, με φάση. Όχι αγάπη μου, δεν λέω. Κυκλοφορεί πολύ χωριά τη Λύκη, αλλά σαν την Πέπα καμιά. Αυτή είναι αμπέζαπολ χορκαδιά. Και ίσως μου το λέω. Πέ μου. Τι να σου πω. Ήμουν κάτω και ήταν τα παιδιά από εκεί και λένε το του Ρίκου. Α, και ο κύριος Ρίκος τώρα είναι σερ, να πούμε. Ναι, σερ Ρίκος Μάπουρος. Πολλά χωριάτικο, ναι. Τι που το χορκάτικο. Και πέ μου. Τι να σου πω. Για την κοπέλα βρε σωτηρούλα μου. Είναι καμιά έτσι ασημοδιάρτιστη ή τρώγεται. Να πάθεις την πλάκα σου άμα αντιθείς. Είναι μια ξαθή δίμετρη. Και γιατί να πάθω την πλάκα μου, που το ξάνθος της ή που το ύψος της. Άμα μπορώ να γίνω εγώ ξανθιά αγάπη μου. Ως γεγονός αγάπη μου δεν θέλει και πολύ προσπάθεια. Όχι ρε, αφού η περούκα μου για μένα εξαθή. Ναι, και πέ μου. Τι να σου πω, με το ύψος όμως τι είναι να κάνεις. Βάζω τα τακούνια μου και σε ακολουθώ. Άσε, τα τακούνια δεν κάνουν τίποτα. Σου βρίσκονται τίποτα ξυλοπόδαρα, αν μπορεί. Κοίταξε να σου πω. Σότια. Anyway. Εγώ αγάπη μου ξέρεις πόσες ξανθές έβαλα από κάτω. Για να καταλάβεις που τον καιρό του σχολείου. Έβαλα μου τις ψηλές τις καγκάρες, έτσι πρώτη σειρά και περπατούσαν κορδωτές καμαρωτές. Εμάς τα κοντά έβαλα μας πίσω. Όμως άμα φτάναμε στον κόσμο. Ποιος θεωρούσε αγάπη μου τις ψηλές τις καγκάρες εκτός που τη μάμα τους και τον παπάν τους. Ούλοι γυρίζα στην πίσω σειρά να με δουν εμένα. Διότι αγάπη μου, μπορεί να είμαστε κοντές, αλλά έχουμε το κάτι της μας. Δεν έχεις ακούσει το ρητόν, το κοντόν και χάρη να έχει. Όχι, εγώ άκουσα μια άλλη κουβέντα που λέει όσοι που πάνω από τη γη είναι εκεί που κάτω. Γι' αυτό που σου λέω πάμε κάτω. Μα πού να πάμε.
Εξήρες την φαντασία μου, ρε αγάπη μου. Θέλω να πάω να τη δω. Εξύψα τη φαντασία σου. Ναι, εξύψες anyway. Μα... Τι? Δεν ξέρω που έβαλα τα ψιλοτάκουνα μου, τα χωδικά πόντα. Μα τώρα σου παρολογήσει να μ' αφήκεις να με έτσι σχέδιο. Ποιο λεπτούθηκε να κάνω αγάπη μου, Παναγία. Δεν το πιστεύω. Ξέρεις ένα φλόκο να αποσφίξεις. Sorry. Μα είναι τα sorry. Εν έχετε φλόκους έσω σας. Φέρ' το δά. Θόρε να καταλάβεις. Έτσι. Πως φύγουμε τον. Έτσι. Ύστερα πιάνουμε τον. Και σφουγγαρίζουμε. Understand? Yes, madam. Yes, madam. Να μας κάνεις κακατόμματες. Έλα πιάσου. Κάμε. Μιλάς φωνγίσματα του τα κόρη μου, εγώ θέλω τα του γωνιάς. Corner to corner, okay? Yes, madam. Yes, madam. Και τα τζάμια να μου κάνεις. Θέλω τα όμως να γυαλί, okay? Yes, madam. Άντε να δω. Εγώ νομίζω να πάω, είναι που λέτε. Να μην είσαι δαμέ, κύριε Ρικό. Πετε μου εσείς που επίετε φωτζής, είδε την κοπέλα, είναι εντάξει κοπέλα. Ήταν λίγο φωτσιασμένη, κύριε Ρικό, πώς την είδα. Φωτσιασμένη. Ποιος να με πει την πέπαν και να με βοηθεί, εγώ θέλω ότι κάποτε τσιάξει πέρα και ρωσιάζομαι. Παιδιά νομίζω ότι είναι να πάω, να πάω. Αν δεν φώσει, κύριε Ρικό, πήρε. Να πάω μια στιγμή όμως στην τουαρέτα σας, ρε παιδιά. Πρόσεχε, κύριε Ρικό, τώρα που να κάτσεις, σπανιόν το σελί. Σπασμένο το σελί. Ρε! Μα πιούσετε πάνω στο σελί, ρε! Θα μου το πιερώσετε, ρε, το σελί, θα το πιερώσετε. Τραγιά μου το πεις, ρε! Να το δει τώρα που να κάτσεις, θα το δει. Τη σκόνη δαμε εν τη θωρείς. Σύψε να δεις. Κόρη μου, έχεις κανεί μέσα στη ράση σου και μπορεί να σύψεις. Sorry, I don't understand. I don't understand. Άντε να δω. Περίμενε. Κανίν. Μα το έχει το κανίσιος. Σκόνη να δούμε. Σκόνη. Έτω. Τάστ. Εν τη θωρείς την τάστ. Ανοίξε το κουδούνι. Κόρη μου, εν ακούεις το κουδούνι. Να βρούμε και για το κουδούνι τώρα. Δεν θα κάνουμε άλλη δουλειά. Εν έχετε κουδούνια έσω σας. Gling long. Yes, madam. Yes, madam. Ας και με το νόημα να συνεννοηθήκαμε. Hi σε όλους σας. Yes, please. Ποια είναι η καγκάρα, κυρία Πέπα? Η δούλα μου έχει πρόβλημα. Όχι. Είναι λίγο ξερακιανή, αλλά έχει καλή επιδερμίδα. Τίποτε. Γυαλίνη η βούκα της. Κυρία Πέπα, ήθελα λίγη ζάχαρη, αλλά ξέχασα το. Να κάνω δίαιτα. Πάει σας. Close the port, κόρη μου. Close. Port. Close. Έλα δά. Ούλοι θέλουν ζάχαρη σήμερα. Τραβάς τους ούλους σαν τις μούγες. Τώρα να δούμε πού να έρθει ο Ρίκος.
Δεν βγει μέσα και μείνε τούτο ρε. Φόνταλος. Ναι, λάλε ότι θέλεις αρτεμάκι μου. Ρίκος έφαμε μας την κομμένα όμως. Έφαμε μάτι. Σιγά ρε που να φύγει κυρία Πέπα να τζίσει μας την κόμενα. Άντε, άνοιξε. Ρε, λάλης να τζίνει και έφτιαξε την κυρία Πέπα. Παιδιά, να σας πω το τραγούδι που θα εκπροσωπήσει την Κύπρο στην Eurovision του χρόνου. Κοίτσα, όπα. Πέτω του παπά σου. Αμά ρε παπά, τι κάμνεις να με. Εσύ τι κάμνεις να με. Ακόμα αν επίσης, σου ήρθες που ποτά. Ήρθα να πω το τραγούδι μου των παιδιών ρε παπά. Πέρασε να πάμε σπίτι. Πέρασε να πάμε σπίτι. Άντε ρε παπά, μα τι υπερβολικός που είσαι. Υπερβολικός που είμαι, μόνο τους ξέρεις καλά τούτους. Δεν μπορούν να δούνται κάτω θηλυκών. Εμείς! Εσείς ρε, ναι. Ενώ εσύ. Ακούτε. Πέρασε. Πέρασε να πάμε σπίτι. Πέρασε να πάμε σπίτι. Δεν πω παθαίνει τούτος τώρα. Έτσι είναι αρτεμάκι μου, η καλύτερη άμυνα είναι η επίθεση. Κατάλαβες τώρα, κάνουν το θυμωμένο με την κικίτσα για να μην αφήγει την Πέπα να δω εκεί πάνω του. Κατάλαβες, είναι ένας τούτος. Πέρασε μέσα κορί. Πέπα! Έλα να δεις τι κάνει η κόρη σου. Χάι. Έτσι, χάι μάνα μου. Έτσι χάι ρε παπά, ποια είναι τούτη τώρα. Εν είναι Νατάσα τούτη. Νατάσα. Ξέρεις που ήταν η κόρη σου. Εσύ να μου πεις που ήσουν Ρίκο. Ήμουν ποτέ στους μητσούς και έπιαν ολόις από εκεί πριν να έρθει έσω. Άφησε την Κικίτσα ανήσυχη τώρα. Τι έκανες που έτσι που είναι μητσί και όχι μισή ημέρα που σε γυρεύκω. Έσπασε το σελίδι του από πάνω. Τι κελές σου πάνε να σπάσω. Εκουβάλισες μου την απάρατα μέσα και πέτσι χάθηκες. Να μου πείτε και εμένα μια είναι τούτη απάρα. Είναι οικιακή βοηθός μάνα μου. Δεν το πιστεύω. Εν έγινε και ένα ακόμα Κικίτσα μου, περνά που τεστ. Τα μάτια της αυκάλια δεν ξέρει τούτη. Πέπα! Δηλαδή αν δεν σου κάνει να την ιστηρώ εμποτή που ήρθε, εν και πρόκειται εγώ να πληρώνω 150 λίρες σαν το κουτούτσι και να μην ξέρει να βγάλει τα μάτια της. Φορέ, τα μάτια σου μπορεί να βγάλω. Άντε, γλύωρα, πήγαινε μέσα στο δωμάτιο. Ναι, πού να δείτε ρε Πέπα. Έλα, πέρασε. Φορέ, εσένα. Άι στο μωρό, πέρασε μέσα. Μα που θέλεις ρε Πέπα τώρα που μένα. Μέσα, άντε, μέσα. Hi, bye. Άντε μου τον που άμαθεν και το πάει. Να πάει και να μην κάνεις. Hello, my name is Kikitsa. Natasha. Natasha, μάνα μου, πού έπιε τσέλακες. Sorry, I don't understand. Πειράζει. Να understand σιγά. Να σου πω. Can you put some water, some coffee, 2 eyes in a shaker and shake them please for me? I want frappé. Μπράβο, είσαι έξυπνη. Σιγά τα οά. Για τη βούκα μου που λαλείς. Για τη Ρωσίδα, αγάπη μου. Απορώ γιατί μου την έκαμες θεά. Εγώ είπα απλώς ότι ψηλή ξανθή. Κι εγώ είμαι κοντή καστανή, δεν κατάλαβα δηλαδή. Όποια είναι ψηλή ξανθή είναι και θεά. Δεν σου είπα εγώ έτσι πράγμα. Με μιλάς, να μου χαλάς τη μάσκα. Βασικά είναι μία καμήλα. Μία πιδιαυλοζάμπισσα. Πιδιαυλοζάμπισσα. Νομίζω την είδε αρτομάκι και ο Γιάννης έκαναν τόσα μάθηκε άμα ήταν τις ζάμπες της. Εμένα μου πεις ότι μείναν και θωρούσαντες. Μόνον εθωρούσαντες. Είδα και έπαθα ας πω να τους συγκρατήσω. Έπαθασαν τους πελούς. Με μιλάς. Χαλάς τη μάσκα. Εσύ μου μιλάς. Εγώ και έχω μάσκα. Δηλαδή για να είμαστε ειλικρινείς, έχει ωραία επιδερμίδα. Ρε παιδί μου, όταν δω που γίνες στις χώρες έτσι Ρωσίδα, Ουκρανίδα, Πολωνίδα, έρχεται μου να τη τσανιάσω. Σαν που και βάλλοντες μες στη φρίζα που τον καιρό που είναι μωρά. Ως γεγονός, και 200 χρόνων γενέκα να δεις, η βούκα της σαν το γυαλί. Σαν τη δική σου καλό. Δεν κατάλαβα. Λέω ρε παιδί μου, τσανιάζεις την ή δεν τη τσανιάζεις. Τσανιάζεις την. Καλό τα μάτια της όλοι. Βέβαια, αν για να συνεχίσεις μάνα μου, όλη νύχτα έτσι, καλύτερα να σηκωθείς να πάεις πότσι, να πεις στις κοπέλες, να πάεις στο καλό. Ούσου Ρίκο, ούσου. Μα ρε με πας που το μεσημέρι μου με κλείωσες στα μέσα, τα ζουρου επέλανες με. Πες έκαμε να ησυχάσουμε. Ησυχάζω ρε, ησυχάζω εγώ, μα ξέρω ότι απάρα κοιμάται ποτσί, ησυχάζω. Ρε πέμα μου, τσίνη κοιμάται ποτσί ρε μάνα μου, εμείς κοιμούμαστε μπόδα. Ποιο είναι το πρόβλημα σου δηλαδή. Να μην πάει και εσύ ποτσί. Μα να πάω ποτσί να κάνω τι ρε πέπα. Μάνα μου την αδώ μου την περιστέρα, τι θα πάει να κάνει ποτσί. Να κόψετε τραχανά ρε. Εγώ είμαι ο πέλος που προσπαθώ να σε ευκολύνω. Πες έκαμε, ας υπηθεί να σιγάσουμε. Άντε να δω.
Ρίκο, γίνεται να... Ρίκο, αγαπάς με. Μούξεις. Τι είναι πάνε ρε Πέπα, τι είναι ρε. Θέλω να μου πεις αν μ' αγαπάς. Αγαπώ σε ρε Πέπα, πες να κοιμηθούμε, σε παρακαλώ. Φίλε, κοιμάσαι. Ναι ρε, κοιμούμε ρε. Έπαθα τσιμάς καραλίκι, κοιμούμε. Να μάθεις. Ρε, μα ξέρεις τι σημαίνει, να έχεις μια γκόμενα δίμετρη και να πέφτει πως είπε ο Ρίκος. Παναγία μου ρε φίλε, Παναγία μου. Έχεις δίκιο ρε φίλε, ας αστεία. Ένας τείχος μας χωρίζει, α. Ναι, για δίπλα μας ρε. Μάνα μου, μάνα μου. Φαντάστηκες και το κορ μου είναι για μένα κοιμάται, θα με έτσι. Δεν μου λες έτσι πράγματα, δεν μου λες, δεν μπορώ να την πήξω ό,τι έχω να ρίξω που είναι άλλη. Δεν να κάνει ο Ρίκος τώρα, άρης. Να κοιμηθεί υπόψε εδώ. Ναι, να κοιμηθεί ο Ρίκο. Αν μάθει και ο τρόπος την πυρίλα τώρα. Δεν το περιμένει την Πέπα να κοιμηθεί. Μου λες έτσι, αν πει ο μιαν του τείχου και πάω από εκεί τώρα. Δεν καταλαβαίνω, Αρτεμάκη. Εσύ τι γυρεύκεις πως, να μπορεί να κάνεις εσύ πως. Να δω αν κοιμάται ο Ρίκος ρε. Μάλιστα. Πέπα ροχαρίζεις μάνα μου. Στον Νίκο της η μηχανή του. Πού πάεις, Ρίκο? Μα κατουρίσω μάνα μου. Έχω σου κατουρέλι που κάτω στο κρεβάτι, Ρίκο. Εγώ με απέλανες. Όχι ρε καλό. Είσαι να σε απόσουμε νουλή νύχτα μες στο σπίτι να πας να κατουρίσεις η μίση μου. Λοιπόν. Εσύ λοιπόν. Πιάσ' το κατουρέλι να με σου το φορήσω. Δεν μπορώ να κατουρίσω μες αυτό το πράγμα. Να μπορέσεις, άντε τέλειωνε. Δεν μπορώ. Αισθάνομαι ρε Πέπα, δεν μπορώ. Αμά ρε παιδί μου, τέλειωνε τώρα, τέλειωνε. Και... Άντε έλα να σε βοηθήσω. Δεν μπορώ. Αισθάνομαι ρε Πέπα.